Σας λέμε την καλημέρα μαζί. Για την ενημέρωση μαζί. Για την επικαιρότητα μαζί. Για την άποψη μαζί. Ο Βασίλης Ζώης και η Αλεξία Δρίτσα σας λένε καλημέρα με το ραδιοφωνικό μαγκαζίνο μαζί. Καθημερινά 9 με 11 στον DRI 92,2. Τα γεγονότα, τα πρόσωπα, οι εξελίξεις, τα σχόλια. Όλα στην εκπομπή μαζί. Γιατί μαζί είναι καλύτερα. Έλα και εσύ μαζί. Καλημέρα, καλημέρα και καλή εβδομάδα. Καλημέρα, Βασίλη. Καλημέρα, καλή εβδομάδα, καλό υπόλοιπο θέρους να έχουμε, καλό υπόλοιπο καλοκαιριού. Δεν λέμε καν καλό φθινόπωρο. Και είχαμε μάλιστα και ένα αίτημα πριν, Αλεξία, να μεταφέρουμε όσο μπορούμε ευχάριστες ειδήσεις. Έτσι δεν είναι, σωστά δεν ήταν κάπως έτσι, δεν ήταν το αίτημα. Ακριβώς αυτό μας είπαν, ακριβώς αυτό θα κάνουμε κι εμείς. Εμείς ξεκινάμε λοιπόν, επειδή δεν μπορούμε να βάλουμε το χέρι μας στη φωτιά ότι θα μεταφέρουμε μόνιμα ευχάριστες ειδήσεις. Ξεκινάμε από το ότι δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα, ότι έχουμε 35-36 Αυγούστου στην ουσία, συνεχίζεται το καλοκαίρι, ότι τουλάχιστον και από τις προβλέψεις που έχουμε ο Σεπτέμβρης θα είναι ήπιος από όλες τις απόψεις και από θερμοκρασίες. Κόσμο έχουμε στις παραλίες και θα συνεχίσουμε να έχουμε. Πάμε με κεκτημένη ταχύτητα από το καλοκαίρι και φυσικά η επικαιρότητα, επειδή δεν μας επιτρέπει να έχουμε, όπως είπαμε και πριν, πολύ ευχάριστες ειδήσεις, θα τη μεταφέρουμε όπως είναι και όπως ήταν τα γεγονότα των τελευταίων ημερών. Κρατάμε σε κάθε περίπτωση ότι είμαστε καθαρά σε καλοκαιρινή διάθεση και χρώμα. Για να δούμε λοιπόν πώς θα εξελιχθούν, μάλλον πώς εξελίχθηκαν όλες αυτές τις ημέρες. Είχαμε διάφορα. Τι έχει γίνει, τι πανικός είναι αυτός. Είχαμε από, πού να σε πάω, δυστυχώς είχαμε καταστροφή, ουσιαστικά πλήρη καταστροφή του εργοστασίου των Εσπερίδων στη Νέα Κείο. Είχαμε ανακοινώσεις από το Δήμο Ναυπλίων, από την πλειοψηφία, διαγραφή δημοτικών συμβούλων. Από την παράταξη, πλέον θα είναι ανεξάρτητη. Αναφέρομαι στον κύριο Ανδριανό Δήμα και στον κύριο Γιάννη Τζαρίμα, που διαγράφησαν από την παράταξη της πλειοψηφίας της επόμενης μέρας. Θα τα πούμε στη συνέχεια αυτά και πλέον θα είναι ανεξάρτητη στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είχαμε την πολύ μεγάλη και συγκινητική κινητοποίηση της τοπικής κοινωνίας, του Άργους και όχι μόνο, όσον αφορά τον Μικρό Κωνσταντίνο, ο οποίος δίνει τη μάχη του, την πολύ μεγάλη μάχη στις Ηνωμένες Πολιτείες, φαντάζομαι θα δώσει την μάχη, αλλά και τη μεγάλη συμμετοχή εδώ της τοπικής κοινωνίας. Είχαμε και συναυλίες, παραστάσεις κτλ. Θα τα πούμε και όλα αυτά. Πες μας, τι είχαμε. Τη Μεγάλη Πυρκαγιά είπαμε, έτσι. Τη Μεγάλη Πυρκαγιά. Είχαμε δυστυχώς ένα απίστευτο τροχαίο δυστύχημα που συνέβη με θύμα τη Φέη Σωτηροπούλου. Ένα πολύ γελαστό παιδί που το ξέραμε όλοι μας, έχουμε γελάσει, έχουμε κάνει παρέα, έχουμε πει πράγματα. Ανεξήγητος ο λόγος και απίστευτος ο τρόπος που έφυγε. Είχαμε τα κανάλια. Είχαμε τα κανάλια της γιατί δεν ξεκινήσαμε που από τις απασχόλησε την επικαιρότητα. Δεν ξέρω τώρα, φαντάζομαι θα υπάρξει, όπως μου διάβαζες πριν ξεκινήσουμε, αντίστοιχη συνέχεια και στις περιφερειακές άδειες. Δεν ξέρω με ποια διαδικασία θα γίνει η δημοπρασία. Για αυτή την ιστορία. Εγώ ξέρω ότι με αυτά και με τα επικοινωνιακά όλα αυτά της κυβέρνησης προσπαθεί τέλος πάντων να φύγει λίγο από τη μέση ο ένφια, όπου έρχεται, χτυπά τις πόρτες των ιδιοκτητών ακινήτων το Σεπτέμβριο. Η κυβέρνηση επικοινωνιακά προσπαθεί να κάνει διάφορα. Και στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης θα προσπαθήσει επικοινωνιακά να κάνει κάποια πράγματα. Θα πρέπει όμως να πούμε, και εμείς να το πούμε, είναι προφανές, ότι το επικοινωνιακό παιχνίδι έχει ένα όριο. Όταν στην Ελλάδα όλοι οι δείκτες και η πραγματικότητα δείχνει ότι συνεχίζεται η ύφεση και σε κάθε περίπτωση τα μεγέθη είναι εκτός των προβλέψεων της κυβέρνησης, ό,τι και να πούνε για κανάλια, ό,τι και να πει από εκεί και πέρα ο Πρωθυπουργός για δρόμους που εγκαινίασε, είδαμε πριν από λίγες μέρες δρόμους τους οποίους παλιότερα υπονόμευε όταν ήταν στην αντιπολίτευση. Τέλος πάντων, να το παρακάμψουμε όλο αυτό. Επικοινωνιακά μπορεί να λέει διάφορα η κυβέρνηση, η πραγματικότητα όμως είναι σκληρή. Και να σου πω και κάτι άλλο. Αυτό που έγινε με τις άδειες, ωραία, βγήκαν 4 άδειες, θα μπορούσαν να είναι 5, 3. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται όλο αυτό που σέρνεται για μέρες, ότι θα χτυπήσουμε τη διαπλοκή. Αυτά βέβαια δεν αντέχουν σε μεγάλη κριτική. Εγώ αυτό που δεν έχω καταλάβει είναι γιατί τους δίνει 90 ημέρες να λειτουργούν
μέχρι ότου βγουν τα καινούργια κανάλια. Ποιος θα εμπιστευτεί διαφημιστικά για 90 μέρες έναν τηλεοπτικό σταθμό? Σωστά. Εν τω μεταξύ, αυτό που παρατήρησα, Βασίλη μου, αυτές τις ημέρες ήταν ότι ο Αντένα και ο Sky πραγματικά πλημμυρίζουν από διαφημίσεις. Πλημμυρίζουν. Δηλαδή, είναι λογικό. ο διαφημιστικός χρόνος τώρα πια θα πρέπει να μην είναι 6 λεπτά την ώρα, γιατί είναι 6 λεπτά την ώρα είναι ο διαφημιστικός χρόνος. Εγώ είδα και κάτι άλλο μες και είπες. Θα πρέπει να είναι 30 λεπτά. Για τον Αντένα και το Sky. Είδα ο Sky που συνήθως φημίζονταν τέλος πάντων ότι ήταν στο ενημερωτικό κομμάτι, σωστά. Ναι. Είδα πριν 2-3 μέρες, μια μέρα πριν ας πούμε, ανακοινωθούν επίσημα οι άδειες, διαφήμιζε ότι έχει σειρά μυθοπλασίας ελληνική. Που δεν είχε ποτέ ο Sky. Αλήθεια. Αυτό ήταν. Ναι, θα έχει μια σειρά. Και καλά κάνουν, δεν το λέω. Προφανώς ένα κανάλι πανελλαδικής εμβέλειας πρέπει να έχει και μυθοπλασία και αθλητικά και ζωντανές εκπομπές και ενημέρωση. Πρέπει να έχει όλη την γάμα. Μυθοπλασία όμως, δηλαδή σειρές ας πούμε καθημερινές, δεν μας είχε συνηθίσει ο Sky να έχει. Και φαίνεται λοιπόν ότι θα πάνε εκεί και σειρές. Βέβαια, αυτές η είδηση των 4 τηλεοπτικών αδειών, όποια και να είναι αυτοί οι 4, δεν είναι η είδηση ανάπτυξης για την οικονομία. Αντιλαμβάνεσαι. Δηλαδή, δεν έχουμε ακούσει μια είδηση που θα φέρει θέσεις απασχόλησης. Αντίθετα, το ότι θα κλείσουν τηλεοπτικοί σταθμοί συνεπάγεται αύξηση της ανεργίας, τεχνική, δημοσιογράφοι, διοικητικό προσωπικό, όλο αυτό το κομμάτι. Καμία υπόσχεση και καμία, να είμαστε σοβαροί, δεν υπάρχει και δέσμευση ότι αυτοί οι άνθρωποι που θα απολυθούν θα απορροφηθούν από τους 4 άλλους, αν είναι δυνατόν. Ποιος θα πιστεύει αυτά? Γιατί κάπου διάβαζα πριν που κάτι μου έλεγες ότι θα επιδιώξουν, τέλος πάντων να μην χάσουν οι άνθρωποι τις δουλειές τους κτλ. Αυτά τα πράγματα δεν τα εγγυάται κανείς. Επανερχόμαστε σε λίγο στο θέμα των αδειών. Ναι. Έχουμε μια έκτακτη είδηση. Έφυγε από τη ζωή τελικά ο Αλέξανδρος Βέλιος. Πρόκειται για έναν θάνατο ο οποίος είχε ήδη προαναγγελθεί από τον ίδιο, αλλά συγκλονίζει και συγκινεί. Ο γνωστός δημοσιογράφος Αλέξανδρος Βέλιος, ο οποίος διαγνώστηκε με καρκίνο εδώ και αρκετούς μήνες, έδωσε χθες τέλος στη ζωή του με μια υποβοηθούμενη ευθανασία. Αποφάσισα απόψε να δώσω στη ζωή μου το τέλος που μου ταιριάζει. Με μη ή με υποβοηθούμενη? Με μη υποβοηθούμενη. Με μη υποβοηθούμενη, ναι. Έζησα με αξιοπρέπεια αποφάσισα και να πεθάνω. Το κατανόησα από τους δικούς μου ανθρώπους που δεν τους έδωσα την ευκαιρία να μου κλείσουν τα μάτια. Φεύγω πλήρης. Μάλιστα. Αυτά είναι, Βασίλη μου. Εγώ τώρα, ξέρεις, στο μυαλό μου είναι στο αίτημα να έχουμε ευχάριστες ειδήσεις. Τι να σου πω, τι άλλο να σου πω. Από τα τοπικά, να πούμε πως είχαμε πριν από λίγες μέρες, συνελήφθηκε ένας Βούλγαρος, ήταν μια μεγάλη υπόθεση και στην Αργολίδα. 13 περιπτώσεις είχαμε στην Αργολίδα απάτης ηλικιωμένων. Πέραν τηλέφωνο και λέγανε ότι ο γιος σας, η κόρη σας, δεν ξέρω τι, έχει εμπλακεί σε τρομερό, έτσι. Να σου πω όμως, να σου διαβάσω λίγο την ανακοίνωση της αστυνομίας. Τρομερό. Απόσπασμα, εν πάση περιπτώσει. Εξιχνιάστηκαν μετά από έρευνα του Τμήματος Ασφαλείας Κορίνθου 8 περιπτώσεις απάτης και 20 περιπτώσεις απόπειρας απάτης σε Κορινθία, Αργολίδα και Αρκαδία. Για τις υποθέσεις αυτές, είναι ανακοίνωση προ 2 ημερών, συνελήφθη στην Κόρινθο από αστυνομικούς του Τμήματος Κορινθίας 55χρονος Βούλγαρος. Σε βάρος του σχηματίστηκε δικογραφία κακουργηματικού χαρακτήρα για σύσταση εγκληματικής οργάνωσης και απάτη, η οποία περιλαμβάνει και άγνωστο αριθμό συνεργών του. Τώρα, ειδικότερα, ο τρόπος δράσης είχε ως εξής: τα μέλη της εγκληματικής ομάδας, ενεργώντας με συγκεκριμένη μεθοδολογία και τρόπο προσέγγισης, εξαπατούσαν ηλικιωμένα κυρίως άτομα, παραθέτοντάς τους ψευδή γεγονότα ως αληθή, με σκοπό τον παράνομο περιουσιακό όφελος. Συγκεκριμένα, τηλεφωνούσαν σε πολίτες και αφού πρώτα εξακρίβωναν ότι πρόκειται κυρίως για ηλικιωμένα άτομα, στη συνέχεια δήλωναν ψευδώς την ιδιότητα του αστυνομικού ή του γιατρού και με το πρόσχημα της παροχής βοήθειας για δήθεν τροχαίο ατύχημα, στο οποίο ενεπλάκει το τέκνο τους ή κάποιο άλλο συγγενικό τους πρόσωπο, το οποίο έχει ως αποτέλεσμα να προκληθούν βαριές σωματικές βλάβες σε ανήλικο, τους αποσπούσαν χρήματα. Λοιπόν, είχαμε 4 περιπτώσεις, μεταξύ άλλων, 4 περιπτώσεις απάτης και 9 περιπτώσεις αποπειρών απάτης στο Άργος, στο Ναύπλιο και σε τοπικές κοινότητες του Δήμου Άργους Μυκηνών Αργολίδας. Είχαμε αντίστοιχες περιπτώσεις στην Τρίπολη και σε τοπική κοινότητα του Δήμου Μεγαλόπολης. Είχαμε 2 περιπτώσεις και 11 περιπτώσεις απόπειρας απάτης στην Κόρινθο και στην τοπική κοινότητα του Δήμου Κορινθίων. Συνολικά λοιπόν τώρα, από την παραπάνω εγκληματική τους δράση είχαν αποσπάσει συνολικά το ποσό των 31.000 ευρώ, μέρος του οποίου βρέθηκε και αποδόθηκε στην ιδιοκτήτρια, ενώ το χρηματικό ποσό που αποπειράθηκαν να αποσπάσουν ανέρχεται στις 320.000 ευρώ. Πολύ μεγάλη προσοχή λοιπόν. Πέραν τηλέφωνο ηλικιωμένους ανθρώπους, τους λέγανε. Υπήρχε και το σχετικό ψιστήριο, όπως αντιλαμβάνεσαι, Αλεξία. Τους λέγανε ότι ο γιος σας, η κόρη σας χτύπησε ένα παιδάκι
Γιατί λέει χτύπησε ένα παιδάκι και είναι σοβαρά τα πράγματα και έχω και το γιατρό δίπλα να σας μιλήσει και έχω τον αστυνομικό κτλ. Συνέβη σε πολλούς ανθρώπους γύρω μας, σε πολύ γνωστούς μας ανθρώπους. Και προσοχή, και ευτυχώς και κάποιοι, ξέρεις, τον έβασαν και στο Facebook και είπαν ότι ξέρετε, μου συνέβη και εμένα, προσέξτε, γίνεται αυτό. Όποιος σας πάρει τηλέφωνο, είναι προφανές τώρα, αυτά έχει βγάλει και η αστυνομία κατά καιρούς φυσικά ανακοινώσεις πώς πρέπει να προφυλάζονται. Είναι όσοι σας πάρουν τηλέφωνο και προσπαθήσουν να σας δημιουργήσουν πανικό, σύγχυση κτλ. Αγνοήστε τους. Ναι, ή κρατήστε και τα στοιχεία αν είστε πιο. Και εδώ και πάρτε και ένα τηλέφωνο στην αστυνομία, ενδεχομένως να βοηθήσετε στο να διερευνηθεί κάποιο άλλο κύκλωμα, έτσι. Γιατί χρειάζεται και ψυχραιμία σε αυτές τις περιπτώσεις, να δώσουμε και κάποια στοιχεία, γιατί πολλοί επιτίδιοι χρησιμοποιούν αυτό το κόλπο όσο μπορούμε να βοηθήσουμε τις αρχές να εξαρθρωθούν αυτές οι περιπτώσεις. Είχαμε άλλο να σε πάω πάλι, δυστυχώς σε δυσάρεστο θα σε πάω. Έφυγε από τη ζωή την προηγούμενη εβδομάδα και ο Νίκος Αγγέλου. Ναι. Ανιδιοτελής αγωνιστής, πιστός στο συνδικαλιστικό κίνημα κτηνοτρόφος από την Αμυγδαλίτσα, από την περιοχή της Μηδέας, σε νέα ηλικία, 56 μόλις ετών ήταν ο Νίκος, ο οποίος, το τονίζω, ανιδιοτελής αγωνιστής από το Μετερίζ εκεί τον συνδικαλιστικό, από νέος τους προσέφερε ανιδιοτελείς αγώνες. Πραγματικά ήταν η μορφή και η φιγούρα αυτή που περιμέναμε και καλύπτοντας και το ρεπορτάζ να δούμε στις κινητοποιήσεις στην Αργολίδα, συλληπιτήρια και από την εκπομπή στους οικείους του. Ακριβώς. Και να πούμε, Βασίλη μου, ότι στη δεύτερη ώρα της εκπομπής μας θα έχουμε κοντά μας τον Αντώνη Ντέμο, πρόεδρο του Συλλόγου Εκπαιδευτικών Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Αργολίδας, και μόλις πριν από 4 με 5 λεπτά ο κύριος Ντέμος μας έστειλε ένα δελτίο τύπου που με τίτλο «Εξαφανίζουν το ολοήμερο νηπιαγωγείο, γυρίζουν την εκπαίδευση πολλά χρόνια πίσω». Θα μας πει περισσότερες λεπτομέρειες όταν θα είναι εδώ μαζί μας σε 40 λεπτά περίπου. Έχουμε πολλά να πούμε. Είδαμε και μια εγκύκλιο, μια έξυπνη, πονηρή, όχι έξυπνη, κουτοπώνη θα έλεγα εγώ, εγκύκλιο που απεστάλλει στα σχολεία, στην οποία παραλείπτεται, υπάρχει παράληψη της προσευχής. Η οποία δεν ξέρω, θα μας τα πει και ο κύριος Ντέμος. Δηλαδή, υπήρχε μια εγκύκλιος που λέει τι κάνουμε. Θα ψάξω να βρω την περσινή εγκύκλιο, όσο πότε έγραφε, και τη γράφει η φετινή εγκύκλιος. Και δεν αναφέρει την προσευχή. Η οποία προσευχή, και να μην την αναφέρει εγκύκλιος, δεν σημαίνει πως δεν θα γίνει στα σχολεία, να πούμε. Δεν σημαίνει πως επειδή εγκύκλιος δεν αναφέρει ότι θα κάνετε προσευχή, ότι δεν θα γίνει προσευχή. Αλλά αξιολογώ την, πώς θα το πω τώρα, τη σπουδή και την πονηριά που δείχνει τώρα το Υπουργείο. Να μην την αναφέρει, δεν το καταλαβαίνω αυτό. Βασίλη μου, είπαμε πριν να ολοκληρώσουμε το θέμα των αδειών και επειδή πάρα πολλοί κόπτονται και για τις περιφερειακές άδειες, να πούμε ότι 6 περιφερειακές άδειες θα ξεκινήσουν με τιμή εκκίνησης 1 εκατομμύριο ευρώ. Η εκκίνηση θα κυριαρχεί στο κυβερνητικό στρατόπεδο, είναι ότι πρέπει να περιοριστεί δραστικά ο ρυθμός των περιφερειακών καναλιών. Ειδικά για την Αθήνα, η εκτίμηση που διατυπώνεται είναι για τη χορήγηση 6 περιφερειακών αδειών με τιμή εκκίνησης 1 εκατομμύριο. Για τη Θεσσαλονίκη, η τιμή εκκίνησης των περιφερειακών αδειών υπολογίζεται στις 500.000 ευρώ, ενώ για τα περιφερειακά στην υπόλοιπη Ελλάδα η τιμή εκκίνησης της διαγωνιστικής διαδικασίας θα ξεπερνά τις 200.000 ευρώ. Θα ήθελα να πούμε τώρα έτσι ένα μικρό αφιέρωμα για το τι θα γίνει με κάποια κανάλια, ας πούμε τι θα γίνει με τον Α. Έτσι, ο κύριος Κοντομινάς έχει κάποιο εναλλακτικό πλάνο στο μυαλό του για τον Α. Οι καναλάρχες που έμειναν χωρίς άδεια έχουν προαναγγείλει ένα αντάρτικο με στόχο την κυβέρνηση. Μάλιστα, ο Δημήτρης Κοντομινάς δήλωσε ότι ο Α θα συνεχίζει τη λειτουργία του. Αυτό σημαίνει ότι στην περίπτωση που δεν δικαιωθεί δικαστικά μέσω του Συμβουλίου της Επικρατείας, θα εκπέμψει χρησιμοποιώντας ως όχημα ένα περιφερειακό κανάλι της Αθήνας. Όπως για παράδειγμα το Channel 9, και θα δικτυωθεί με άλλα 5 περιφερειακά κανάλια, όπως έχει δικαίωμα από τον νόμο. Με δεδομένη τη δυνατότητα εκπομπής από την Nova και την πλατφόρμα του ΟΤΕ, μπορεί ο Α να καταφέρει να καλύψει σχεδόν ολόκληρη την επικράτεια, τουλάχιστον για τον αριθμό των ωρών που επιτρέπει τη δικτύωση. Βέβαια, πρόκειται για λύση εναλλακτική, αφού ο ρηγμένος από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ Κοντομινάς, που προσέφερε μέσω του προπαγανδιστή Λαζόπουλου και των λοιπόν ενημερωτικών εκπομπών του Α απίστευτο σέρβις στον Τσίπρα και τον Παπά, για μία διετία θα δώσει μάχη μέχρι τέλους για να διατηρήσει πανελλαδική συχνότητα. Και όπως λένε αυτοί που γνωρίζουν, και παρά τα όσα διαδίδουν από το Μαξίμου, δεν υπάρχει ούτε μία στο δισεκατομμύριο πιθανότητα ο Κοντομινάς να συνεργαστεί με νέο καναλάρχη που δεν διαθέτει υποδομή. Είπες κάτι? Θα ακούσουμε πολλά σενάρια.
Θα δούμε τώρα τι θα γίνει και στην περιφερειακή ενημέρωση. Εγώ κρατώ αυτό που είπες, ότι θα μειωθούν δραστικά οι άδειες, οι περιφερειακές άδειες. Δεν ξέρω αν θα γίνει. Καταρχήν θα τις δώσει το ΕΣΟΡΟΥ. Ακούσαμε για παράδειγμα ότι θα γίνουν από το ΕΣΟΡΟΥ. Μέσω του ΕΣΟΡΟΥ. Γιατί δεν δόθηκαν από το ΕΣΟΡΟΥ και οι πανελλαδικής εμβέλειας? Παράδειγμα, λέω εγώ τώρα. Αν θα δοθούν οι περιφερειακές. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι μέχρι τον Οκτώβριο-Νοέμβριο θα έχουμε κάποια νέα και στην περιφερειακή ενημέρωση τι θα γίνει. Επανέρχομαι στο ότι ασχέτως το πόσοι θα πάρουν άδειες, εντάξει, είναι ένα κομμάτι, έχει το σημασία του κτλ. Δεν είναι η είδηση, ακόμη και για την περιφερειακή ενημέρωση. Η είδηση που αφορά εμάς μέσα στα μέσα έχει να κάνει το μικρό κόσμο των μέσων, τον αφορά σίγουρα. Μιλάμε για θέσεις εργασίας που ενδεχομένως χαθούν κτλ. Σίγουρα. Δεν είναι όμως, εδώ τόσο καιρό που ασχολούμαστε με αυτό το πράγμα, δεν είναι μια είδηση που έχει να κάνει με ανάπτυξη, με αυτό που λέμε απασχόληση ευρύτερα, με το που προχωράμε. Δεν είναι κάποια θετική είδηση, είναι απλά μια είδηση. Και, τονίζω, 1,5 χρόνο κυβερνά αυτή, έχουμε σχεδόν 2 χρόνια. Έτσι, κοντεύουμε 2 χρόνια κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, ΑΝΕΛ, θετικές ειδήσεις με απασχόληση, με μείωση ανεργίας, με ανάπτυξη στην πραγματική οικονομία δεν έχουμε. Εγώ αυτό κρατώ. Τώρα τα κανάλια είναι ένα παιχνίδι που έχει επικοινωνιακές διαστάσεις, έχει διαστάσεις διαπλοκής, κακά τα ψέματα. Σίγουρα. Έχει διαστάσεις άλλες, αλλά διαστάσεις, αυτό που λέμε πραγματική οικονομία, με εκτείναξη, με έστω μια ένεση, με έστω μια τόνωση, δεν υπάρχουν. Βρήκα λίγο, αν μου επιτρέπεις, βρήκα λίγο ακριβώς την εγκύκλιο που λέγαμε για τον κύριο Φίλη πριν. Θα τα κουβεντιάσουμε και με τον κύριο Ντέμο, φαντάζομαι. Περίμενε. Πριν πάμε, να πούμε για το μεγάλο κανάλι του κύριου Μαρινάκη. Να πούμε, τι έχουμε κάτι? Βεβαίως. Μιλάγανε για καιρό για τις ενδεχόμενες συνεργασίες του Γιάννη Λάτσιου. Και από όλα δείχνουν ότι τελικά ο διευθυντής του σταθμού θα είναι ο Γιάννης Λάτσιος. Και πρόκειται να συνεργαστεί με τον εφοπλιστή ο Αγγέλη Μαρινάκη. Χθες, μάλιστα, υπήρξε και σύμφωνα με ασφαλείς πληροφορίες νέο τηλεφώνημα στον έμπειρο τηλεοπτικό στέλεχος προκειμένου να διερευνηθούν οι προθέσεις του. Ραντεβού δεν έχει γίνει ακόμη, αλλά δεν αποκλείται να υπάρξει ακόμη και στις αρχές της επόμενης εβδομάδας. Ωστόσο, Βασίλη μου, φήμες επίσης λένε ότι η Ελένη Μενεγάκη ήδη έχει έρθει σε επαφή με τον Βαγγέλη Μαρινάκη, γιατί οι περισσότεροι είπαν τι θα γίνει με την Ελένη Μενεγάκη τώρα που ο Α δεν πήρε άδεια. Αν ο Α λοιπόν δεν δικαιωθεί με το Συμβούλιο της Επικρατείας, από το Συμβούλιο της Επικρατείας και δεν κάνει αυτό που λέει τη δικτύωση και όλο αυτό, η Ελένη Μενεγάκη είναι έτοιμη να πάει στο Βαγγέλη Μαρινάκη. Μάλιστα. Γιατί είναι και το μεγάλο πακέτο του Α, έτσι. Φαντάζομαι ότι. Η Χατζηβασίλειου ήδη έχει κάνει συμφωνία. Οι δύο, Καλογρίτσας και Μαρινάκης, που δεν είχαν κανάλι μέχρι τώρα, επίγονται. Για τον Καλογρίτσα, κάπου το είχα. Επίγονται, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, και για τον φαντάζομαι δεν θα περιμένουν πολύ για να ανοίξουν. Έχουμε ονόματα, ξέρουμε τίποτα, αν έχει διαρρεύσει τίποτα σε επίπεδο φημών, δηλαδή πώς θα λέγονται τα κανάλια, κάτι έχουμε. Όχι. Νωρίς ακόμα. Σε τρολάρισμα ενδεχομένως του Μαρινάκη θα λέγεται Νόρτου. Με τον Κουρί τον Βριώνιο ο Καλογρίτσας θα έχει συνεργασία. Είναι ο νέος καναλάρχης που έχει προκαλέσει τις πιο έντονες αντιπαραθέσεις με πιο ισχυρή εκείνη του Πάνου Καμένου και πολιτικούς διαξυφισμούς. Για ξεκάρφωμο ο κύριος Καμένος είπε να μην πάρει άδεια. Φυσικά ήταν για ξεκάρφωμο όλα αυτά, όπως τα αντιλαμβάνεσαι. Θυμάσαι τι έλεγε ο Καμένος? Όχι, δεν πρέπει να πάρει άδεια κτλ. Τι θα έλεγε, ναι. Δηλαδή... Και να πούμε επίσης για τον κύριο Μαρινάκη ότι ήδη έχει δώσει την εντολή στους συνεργάτες του, τους πολύ στενούς συνεργάτες του, να βρουν κτίριο το οποίο θα στεγάζει και θα λειτουργήσει την Alter Ego. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, Βασίλη μου, δεν νομίζω ότι ο Μαρινάκης θα άφηνε τελευταία στιγμή για να βρεθεί κτίριο. Έχουν κάνει τα κομμάτια τους προφανώς. Σαφέστατα. Μα γιατί δεν πάνε σε κάτι έτοιμο? Το Μέγκα είναι κάτι έτοιμο. Κοίταξε, επειδή είμαστε στις αρχές Σεπτεμβρίου και ουσιαστικά οι αρχές Σεπτεμβρίου πάντα, εκεί τα μέσα Σεπτεμβρίου συμπίπτουν και έχουν 3 μήνες για να λειτουργήσουν, έτσι. Δηλαδή, τέλος Νοεμβρίου, αρχές Δεκεμβρίου. Έχουν 3 μήνες για να λειτουργήσουν. Σε 3 μήνες θα λειτουργήσουν. Γιατί δώσαν ήδη 90 ημέρες για να κλείσουν οι άλλοι και για να ξεκινήσουν οι επόμενοι. Αν ο κύριος Μαρινάκης θέλει να ξεκινήσει αύριο. Αν σε 10 μέρες είναι έτοιμος, δεν μπορεί να ξεκινήσει. Δεν το ξέρω. Φαντάζομαι θα έχουν γίνει κάποιες. Δεν το ξέρω, αυτό δεν το γνωρίζω καν. Λοιπόν, κοίταξε τι ανέφερε η παλιά, η εγκύκλιος που καταργήθηκε για τους μαθητές. Ανέφερε, πριν από την έναρξη των μαθημάτων, πραγματοποιείται κοινή προσευχή των μαθητών και του διδακτικού προσωπικού στο προαύλιο του σχολείου με ευθύνη των εκπαιδευτικών που εφημερεύουν. Σε περίπτωση δυσμενών καιρικών συνθηκών, η προσευχή πραγματοποιείται στην αίθουσα κάθε τάξης. Οι εκπαιδευτικοί συμμετέχουν υποχρεωτικά στην πρωινή προσευχή και στον εκκλησιασμό και επιβλέπουν τα τμήματά τους. Οι ετερόδοξοι μαθητές παρευρίσκονται με το τμήμα που ανήκουν στον χώρο της συγκέντρωσης, χωρίς να συμμετέχουν στην προσευχή, τηρώντας απόλυτη ησυχία, σεβόμενοι τους δασκάλους και τους μαθητές τους που προσεύχονται.
Λοιπόν, αυτό δεν υπάρχει στη Νέα Εγκύκλειος, όπως σου διάβασα τώρα. Η Νέα Εγκύκλειος ξεκινάει και λέει: στις 8 και 10 μετά το ηχητικό σήμα, κουδούνι, με ευθύνη των εφημερευόντων κλείνουν οι είσοδοι και οι μαθητές συγκεντρώνονται κατά τμήματα ή τάξεις στον προκαθορισμένο χώρο και τα τμήματα ή τις τάξεις επιτηρούν οι διδάσκοντες σε αυτά την πρώτη διδακτική ώρα. Εκ μέρους του Συλλόγου Διδασκόντων, ο διευθυντής του σχολείου ή αναπληρωτής του ή μέλος του Συλλόγου Διδασκόντων προβαίνει σε πιθανές ανακοινώσεις, οδηγίες που αφορούν την εύρυθμη λειτουργία του σχολείου και την μαθητική ζωή της συγκεκριμένης μέρας ή και σε γενικότερα θέματα. Μετά το πέρας της συγκέντρωσης, οι μαθητές κατά τμήματα και οργανωμένα κατευθύνονται στις αίθουσές τους, συνοδεία των εκπαιδευτικών που διδάσκουν την πρώτη ώρα. Δεν κάνει πουθενά λόγο για προσευχή. Όπως έκανε η περσινή, αν θες. Βέβαια, η προσευχή, επειδή νομοθετικά προβλέπεται, δεν μπορεί η εγκύκλειος αυτή, η παράληψή της από την εγκύκλειο να την καταργήσει. Πάντως έχει τη σημασία του το ότι την περάσαμε στα μουλοχτά ως μη αναφερόμενοι. Αντιλαμβάνεσαι. Να δούμε τι λένε και οι δάσκαλοι. Συνήθως δεν γίνεται αγιασμός. Δεν θα γίνει. Καλά, αγιασμός θα γίνει. Ωραία. Αλλά το θέμα είναι όμως ότι κάθε πρωί γινόταν προσευχή. Η Εκκλησία, ποια είναι η θέση της? Δεν έχουμε θέση της Εκκλησίας. Αυτό μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Γενικώς είναι λίγο άλλαλη η Εκκλησία, αν μου επιτρέπεις, με κάθε σεβασμό στους ιεράρχες. Και υπάρχει και κεφαλή της Εκκλησίας. Έτσι δεν είναι? Υπάρχει Ιερά Σύνοδος, υπάρχει Αρχιεπίσκοπος. Δεν ξέρω. Εγώ είδα ότι προχθές συναντήθηκε με τον κύριο Τσίπρα. Φάγαμε μαζί. Αυτά θα γίνονταν αν υπήρχε ο Χριστόδουλος? Όχι, δεν θα γίνονταν. Ή τουλάχιστον δεν ξέρω αν θα γίνονταν. Θα υπήρχαν μεγάλες αντιδράσεις. Τώρα δεν βλέπω και τίποτα το ιδιαίτερο. Φαντάζομαι και οι εκπαιδευτικοί θα αντιδράσουν. Θέλω να πιστεύω. Να ευχαριστήσουμε το 360 Cafe Wine Bar, το Ξένον Καφέ, το εστιατόριο Αραπάκος, το Negro Espresso Bar. Να ευχαριστήσουμε το Blue Blank στην Αρβανιτιά στο Ναύπλη. Ακόμη ο καιρός είναι υπέροχος. Μπορούμε να απολαύσουμε υπέροχες μουσικές εκεί. Τρομερά κοκτέιλ, μοναδικό φαγητό στο εστιατόριο Θέρος. Και φυσικά να ευχαριστήσουμε το ικταίο Ταραντήλης Ανατολικής Πελοποννήσου. Τους ευχαριστούμε για τη χορηγία. Το καλοκαίρι είναι εδώ. Εμείς δεν λέμε ότι καλοφθινόπορο. Λέμε ότι βρισκόμαστε 36 Αυγούστου σήμερα. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού. Και να πούμε και μια όμορφη είδηση ότι η Ελλάδα θα έχει την τιμητική της στην φετινή 29η Διεθνή Έκθεση Βιβλίου Μόσχας που θα πραγματοποιηθεί 7 έως 11 Σεπτεμβρίου στο μεγαλύτερο εκθεσιακό κέντρο της ρωσικής πρωτεύουσας. Η πρόσκληση προς την Ελλάδα ως τιμόμενη χώρα έγινε από το Ρωσικό Υπουργείο Τύπου και Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης στο πλαίσιο του έτους Ελλάδας-Ρωσίας 2016, ενώ η Ρωσία φιλοξενήθηκε αντιστοίχως ως τιμόμενη χώρα στη 13η Διεθνή Έκθεση Βιβλίου Θεσσαλονίκης τον περασμένο Μάιο. Την ευθύνη για τη διοργάνωση της ελληνικής συμμετοχής έχει αναλάβει το Ελληνικό Ίδρυμα Πολιτισμού υπό την αιγίδα και με την υποστήριξη του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού, ενώ το πρόγραμμα εκδηλώσεων διαμορφώθηκε με τη συνεργασία και την υποστήριξη πολιτιστικών φορέων. Πολύ όμορφο να ακούμε και κάτι έτσι καλό για την χώρα μας. Έτσι, τέτοια τιμή δεν είναι και λίγη. Σίγουρα. Φαντάζομαι και με το Μάκη που θα μιλήσουμε σε λίγο, το Μάκη του Τουμάση, μετά το διάλειμμα, θα πούμε διάφορα και το μενού θα περιλαμβάνει σίγουρα και τις τηλεοπτικές άδειες, τους 4 πλέον καναλάρχες πανελλαδικής εμβέλειας. Άκουσες την είδηση αυτή που η κοπέλα έχασε το φως της από μπόμπες ποτά στη Ζάκυνθο? Αυτό μόλις διάβαζα τώρα, λέει και τα νεφρά της δεν είναι κατεστραμμένα, κάνει αιμοκάθαρση κτλ. Βέβαια λένε ότι κάποια ασθένεια πρέπει να υπήρχε πριν. Ας πούμε εμείς τώρα τι ακριβώς έχουμε. Σε φιάλτη μετατράπηκαν οι καλοκαιρινές διακοπές μιας Βρετανίδας τουρίστριας στη Ζάκυνθο. Θέλοντας να διασκεδάσει, πήγε σε πάρτι με φίλους της σε μπαρ του νησιού, όπου κατανάλωσε ποτά τα οποία φαίνεται πως ήταν οθευμένα. Την επόμενη μπορεί η κοπέλα να ήταν μια χαρά, ωστόσο στη συνέχεια, αφού κοιμήθηκε για 2 συνεχόμενα 24 ώρα, όταν ξύπνησε δεν έβλεπε. Αμέσως πανικόβλητη ζήτησε βοήθεια και μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο και αφού εξετάστηκε επισταμένος από τους γιατρούς, κρίθηκε αναγκαίο να διακομιστεί στο Ρίο, όπου διαγνώστηκε με απώλεια όρασης και οξεία νεφρική ανεπάρκεια. Το τελευταίο είναι ότι κάτι που μπορεί να αντιμετωπιστεί, ενώ άγνωστο παραμένει αν θα καταφέρει να ξαναβρει στο φως της, στο πλευρό που βρίσκονται. Στο πλευρό της βρίσκονται οι γονείς της που ταξίδεψαν από το Λονδίνο στην Ελλάδα. Τα νεφρά της είναι κατεστραμμένα, κάνει αιμοκάθαρση κάθε μέρα, αναφέρει σε συνέντευξή της η μητέρα της.
Η αστυνομία επικοινώνησε μαζί της και συμπλήρωσε μια αναφορά. Πιστεύουν ότι μπορεί να οφείλεται στην μεθανόλη, αλλά οι έρευνες βρίσκονται σε εξέλιξη. Η κόρη μπορεί να διακρίνει μόνο σχήματα, συμπλήρωσε, περιγράφοντας την κατάσταση της κόρης της. Για την επιστροφή τους στην Αγγλία θα χρειαστεί να γίνει αεροδιακομιδή της ασθενούς, καθώς δεν μπορεί να ταξιδέψει σε κανονικό αεροπλάνο. Μάλιστα. Μάλιστα. Έχουμε και κάποιες, ξέρεις, τεχνικές οδηγίες για το τι κάνουμε εδώ. Να πούμε για την αιτία που είναι η μεθανόλη. Φως του μυστηρίου του τι ακριβώς συμβαίνει, ήρθε να ρίξει ο καθηγητής παθολογίας Χαράλαμπος Γόγος, ο οποίος δηλώνει πως η γνωστή ουσία που προκαλεί τύφλωση είναι η μεθυλική αλκοόλη ή μεθανόλη, την οποία χρησιμοποιούν οι επιτίδοι για να πετύχουν την νόθευση και έχει υψηλή τοξικότητα και επηρεάζει το οπτικό νεύρο. Ειδικότερα πρόκειται για πολικό υγρό που χρησιμοποιείται ως αντιψυκτικό, διαλύτης, καύσιμο, αλλά και ως επικίνδυνο, αν και απαγορευμένο για τρόφιμα και ποτά, υποκατάστατο της εθανόλης. Κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο χρησιμοποιήθηκε με διάφορα μείγματα και σαν προωθητικό των βαλιστικών πυράβλων. Φαντάσου να πίνεις κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω. Λοιπόν, να πάμε σε... Από εκεί βγαίνει δηλαδή αυτό που λέμε έγινε πύραυλος. Τώρα, περαστικά στην είσαι κοπέλα. Και εσύ περαστικά, ναι. Περαστικά. Βέβαια, κάποιοι είπαν χθες ότι ίσως λέει με κάποιες αιμοκαθάρισεις μπορεί να πάρει πρόσθετος πάντα τα νεφρά της, να επανέλθει και. Λένε όμως ότι ίσως προϋπήρχε κάτι που δεν. Ναι. Λοιπόν, πάμε σε μικρό διαφημιστικό διάλειμμα εμείς και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά και πάλι εδώ μαζί. Σας λέμε την καλημέρα μαζί. Για την ενημέρωση μαζί. Για την επικαιρότητα μαζί. Για την άποψη μαζί. Ο Βασίλης Ζώης και η Αλεξία Δρίτσα σας λένε καλημέρα με το ραδιοφωνικό μαγκαζίνο μαζί. Καθημερινά 9 με 11 στον DRI 92,2. Τα γεγονότα, τα πρόσωπα, οι εξελίξεις, τα σχόλια. Όλα στην εκπομπή μαζί. Γιατί μαζί είναι καλύτερα. Έλα και εσύ μαζί. 9 και 38 πρώτα λεπτά, είμαστε εδώ μαζί από τον DRI, στο 92,2 στα FM. Μας βλέπετε ζωντανά και από το κανάλι μας στο YouTube. Επίσης μας βλέπετε από το Ελλάς Web TV, τα έχω ξεχάσει όλα, elaswebtv.gr και φυσικά μας ακούτε και από το Live24. Πάμε στην τηλεφωνική μας γραμμή, όπου θα καλημερίσουμε και θα πούμε καλή εβδομάδα στον καλό μας συνεργάτη Μάκη του Μάση. Μάκη, καλημέρα. Καλημέρα παιδιά και όλα καλά την επόμενη περίοδο που ξεκινάει σήμερα. Όλα καλά. Ευχάριστο αυτό, Μάκη. We hope so. Για πες μας λίγο, θα ξεκινήσουμε από τις τηλεοπτικές άδειες. Πώς είναι το κλίμα εκεί στο Κοινοβούλιο? Μετά τελείωσε ο διαγωνισμός, έχουμε τους τέσσερις πλέον καναλάρχες. Να πούμε ότι έχουμε 3 εφοπλιστές με άδειες και έναν μεγάλο εργολάβο. Το αναφέρω έτσι γιατί... Βίτσας, Κυριακού και Μαρινάκης. Ναι. Είναι οι 4 νικητές, δηλαδή... Και Αλαφούζος. Κάτσε, ξέχασε τον Αλαφούζο. Πρώτο τον είπα. Τον είπες, συγγνώμη. Sky δηλαδή. Ναι. Ο Ιωάννης Βλαδίμηρος που ανήκει στην οικογένεια Καλογρίτσα. Ο Αντένα της οικογένειας Κυριακού και ο Βαγγέλης Μαρινάκης. Έχω την εντύπωση όμως ότι μπορεί οι 4 προσωρινοί αυτοί κάτοχοι των αδειών να τρέχουν να προλάβουν τώρα τις προθεσμίες που πρέπει να συμπληρώσουν μια σειρά από υποχρεώσεις που έχουν, όπως να τακτοποιηθεί ο έλεγχος του πόθεν έσχεσου από την Επιτροπή, να συνταχθεί το πρακτικό κτλ. Όμως έχουμε μια απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας όσον αφορά τη συνταγματικότητα της όλης διαδικασίας. Γιατί η σημαντική μερίδα νομικών αναφέρει ότι η αδειοδότηση αυτή που έχει γίνει προσκρούει, όπως λέει το Συμβούλιο, κάποιοι από το Συμβούλιο του Επικρατείας, σε θεμελιώδεις συνταγματικές διατάξεις. Και αυτό είναι ένα χαρτί που κομμένοι κοντάρουν σε αυτό, δηλαδή Α και ΣΤΑΡ, και έχουν ήδη ανακοινώσει από το Α και από το ΣΤΑΡ ότι θα κινηθούν δικαστικά να ακυρώσουν την όλη διαδικασία. Δηλαδή δεν είναι τόσο ξεκάθαρο το δύο. Τώρα αυτό που μάλλον θα πρέπει να θεωρούμε σίγουρο είναι ότι από εδώ και πέρα θα υπάρξουν κάποιες παρασκηνιακές ενέργειες μεταξύ των, μάλλον από πλευράς των νικητών που έχουν λάβει άδεια, προκειμένου να εξετάσουν αν θα πρέπει να εξαγοράσουν κάποιο κανάλι, αυτοί που δεν είχαν, οι νέοι παίκτες, ο Μαρινάκης και ο Καλογρίτσας, για να χρησιμοποιήσουν ένα κανάλι που έχει, προκειμένου να μην αρχίσουν
αυτού και από την αρχή. Οι ιδιοκτήτες λοιπόν σταθμών που δεν πήραν άδεια έχουν από την άλλη πλευρά τις επιλογές ή να κλείσουν τα κανάλια και να πουλήσουν τον εξοπλισμό και το πρόγραμμα ή να περιμένουν εξελίξεις να δουν τι θα γίνει. Μπορεί να είναι αρκετά χρονοβόρος η διαδικασία, αλλά και τι θα γίνει με τις θεματικές άδειες, ώστε να μπουν στη μάχη από το παράθυρο και στο διάστημα αυτό μπορούν να κρατήσουν ανοιχτό το σταθμό τους μέχρι να λήξει η τρίμηνη προθεσμία που υπάρχει. Τώρα με την παρέλευση του χρόνου αυτού οι καναλάρχες ίσως που έχουν κοπεί ή και αυτοί οι οποίοι έχουν κερδίσει το διαγωνισμό μπορεί να αναζητήσουν και ένα αλλακτικό πάροχο από τις περιφερειακές συνδρομητικές πλατφόρμες ή από την Nova ή να γίνουν αποκλειστικά, όπως δήλωσε κάποιος εκπρόσωπος της κυβέρνησης, να γίνουν ιντερνετικό κανάλι που φυσικά δεν είναι το ίδιο, γιατί υπάρχει πρόβλημα και εσόδων με διαφήμιση κλπ. Έχουν και μια τρίτη επιλογή να συνεργαστούν με κάποιον που πήρε την άδεια και να δημιουργήσουν ένα καινούριο επιχειρηματικό σχήμα. Γενικά δεν είναι τόσο ξεκάθαρο το όλο το τοπίο. Πάντως να πούμε ότι σήμερα στις 3 το μεσημέρι θα περάσουν την πόρτα του Μαξίμου οι εκπρόσωποι των 4 προσωρινών υπερθεματιστών του διαγωνισμού, δηλαδή από Κάι, Αντένα, Μαρινάκη και Καλογρίτσα. Θα έχει συνάντηση δηλαδή ο Μαρινάκης με τον Τζίπρα. Θα έχουν. Ναι, γι' αυτό πάνε στο Μαξίμου. Θα παραστούν πέρα από τον Υπουργό Επικρατείας, τον Νίκο Παπά, και η κυρία Όλγα Γεροβασίλη και ο Γενικός Γραμματέας Ενημέρωσης και Επικοινωνίας, ο κύριος. Αυτά είναι. Τώρα θα συζητήσουν εκεί τα επόμενα διαδικαστικά βήματα μετά τον διαγωνισμό και σε διάστημα 5 ημέρων θα πρέπει να έχει ολοκληρωθεί ο επανέλεγχος που είπα στην αρχή του πόθεν έσχες των προσωρινών αυτών αναδόχων, ο έλεγχος της προέλευσης δηλαδή που βρήκαν το χρήμα, που θα διαθέσουν για να πάρουν τις άδειες. Κάπως έτσι είναι τα πράγματα μέχρι αυτή τη στιγμή σε αυτό το... Έχεις κάποια ενημέρωση, Μάκη, εκεί διαρρέεται, μάλλον και ο κύριος Παπάς αναφέρθηκε, ότι τέλος πάντων βιάζονται, δεν θα συνεχίσουν και για τις περιφερειακές άδειες. Έχουμε κάποιο χρονοδιάγραμμα, ξέρεις κάτι περισσότερο και αν θα τις δώσει το ΕΣΟΡΟΥ? Διάγραμμα για τις περιφερειακές δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ναι. Τουλάχιστον δεν έχει ανακοινωθεί μέσα. Θα είναι με το ίδιο καθεστώς ή θα τις δώσει, θα γίνει μέσω ΕΣΟΡΟΥ η διαδικασία? Το οποίο περιμένουμε. Δεν νομίζω ότι θα γίνει μέσω ΕΣΟΡΟΥ. Θα γίνει το ίδιο καθεστώς. Το ίδιο. Έχουμε κάποιον αριθμό, δηλαδή φαντάζομαι ότι όπως είπαν για παράδειγμα ότι η αγορά σηκώνει και τα γνωστά 4 άδειες πανελλαδικές. Είναι αυθαίρετο, γιατί αυτό το λέμε εμείς ότι σηκώνει. Ναι, εντάξει, εν πάση περιπτώσει καθορίστηκαν 4 άδειες. Γνωρίζουμε πόσες περιφερειακές άδειες θα δοθούν συνολικά? Είναι όλα ασαφή. Μάλιστα. Όλα χύμα. Όλα χύμα για... Αντιλαμβάνεσαι ότι έχει το ενδιαφέρον αυτό και για τους ανθρώπους που μας βλέπουν και μας ακούνε αυτή τη στιγμή από την Πελοπόννησο. Έτσι, έχει και τοπικό ενδιαφέρον. Φαντάζομαι η κάθε περιφέρεια, αναφέρομαι ειδικότερα στην Πελοπόννησο, διότι είναι προφανές ότι θα έχουμε μείωση των τηλεοπτικών καναλιών. Σημαντική. Θα πέσει. Άλλωστε είχαμε έτσι κι αλλιώς μείωση για προφανείς οικονομικούς λόγους μέσω του μεγάλου κόστους κάθε μήνα στην Τίτσια. Πλέον θα έχουμε και με αφορμή... Δεν ήταν μόνο αυτό, είναι και δεσμευτική όρη. Σωστά. Αυτό έχει και μια άλλη διάσταση βέβαια, να την πούμε και αυτή, γιατί πολλοί λένε ότι περιορίζονται τα κανάλια για να ελέγχεται πιο εύκολα και ασφαλέστερα η ενημέρωση και η καθοδήγηση της κοινής γνώμης. Γιατί αν είναι άλλο να έχεις 4 κανάλια, και τα οποία να εξαρτώνται κάποια και από σένα και πολιτικά και οικονομικά, άλλο να έχεις 14. Να σε πάω λίγο, να μείνουμε στην πολιτική επικαιρότητα. Λοιπόν, είδαμε τον κύριο Καλιάνο πριν από λίγες μέρες να φεύγει από την Ένωση Κεντρών με σαφέστατες αιχμές ότι τέλος πάντων η Ένωση Κεντρών γίνεται ουρά του ΣΥΡΙΖΑ και ότι όσες φορές ο ίδιος επιχείρησε να αφουγκραστεί την κοινωνία η οποία υποφέρει και την οικονομία η οποία έχει μαραζώσει κυριολεκτικά, είδε αντιδράσεις τέλος πάντων από την ηγεσία της Ένωσης Κεντρών και τέλος πάντων σε μια όμορφα συντεταγμένη επιστολή την οποία έδωσε ο κύριος Καλιάνος, οφείλω να πω, και με ήπιους χαρακτηρισμούς και για τον κύριο Λεβέντη, λέει ότι εγώ φεύγω, δεν μπορώ να γίνει το κόμμα ουρά του ΣΥΡΙΖΑ. Έχει ουσία αυτή η υπόθεση? Τι βλέπεις εσύ εκεί? Θα υπάρξει, διαρρέεται ενδεχομένως συνεργασία ουσιαστική πλέον στο επόμενο βήμα Ένωσης Κεντρών και ΣΥΡΙΖΑ? Πρώτα απ' όλα οφείλω να πω για τον κύριο Καλιάνο, για το λίγο καιρό που βρέθηκε και τον γνώρισα, γιατί δεν γνώριζα, ότι είναι ένας αξιοπρεπέστατος άνθρωπος. Και πιστεύω ότι έχει δείξει αρκετά στοιχεία αντιμότητας. Πολλοί λένε ότι θα προσανατολίζεται
και θα βρίσκεται στη Νέα Δημοκρατία. Καλά, αυτό είναι άλλο, ναι. Είμαστε αναγκασμένοι για την πληροφόρηση να πούμε ότι υπάρχουν αντιδράσεις, γιατί υπάρχει ήδη βουλευτής Αργολίδος, ο κύριος Αδριανός. Καλά, εκεί είναι αν γίνει, αν θέλει να... Αυτό βέβαια έχει πορεία βέβαια ακόμα, δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Από την άλλη πλευρά, ο πολιτικός έρωτας ανάμεσα στον κύριο Λεβέντη και στον κύριο Τσίπρα δεν κρύβεται. Δεν κρύβεται και δεν ξέρουμε αν σε περίπτωση εκλογών θα υπάρξει μια μετεκλογική ή προεκλογική συνεργασία μεταξύ τους. Το θέμα είναι ότι κάποιες ακόμα δημοσκοπήσεις που δεν έχουν διαρρεύσει δείχνουν εξαιρετική συρρίκνωση του κόμματος του κ. Λεβέντη και την απήχηση στον κόσμο. Οπότε αυτό θα παίξει ρόλο για τις επόμενες κινήσεις του και τα βήματά του. Γιατί αν διαπιστώσει ότι δεν υπερβαίνει το 100, είναι προφανές ότι θα ενταχθεί σε κάποιο σχήμα με το ΣΥΡΙΖΑ και υπό το ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα. Μάκη, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Θα δούμε τι εξελίξεις θα έχουμε. Θα τα πούμε πάλι αύριο. Να είσαι καλά. Καλημέρα, Μάκη. Και περισσότερες θετικές ειδήσεις να έχουμε. Αν και από το Μάκη δεν έχουμε ιδιαίτερο παράπονο, Αλεξία. Να πούμε ότι μας μεταφέρει την πολιτική επικαιρότητα. Ακριβώς όπως είναι. Έτσι. Ακριβώς όπως είναι. Όχι, αυτή είναι αλήθεια. Σε ευχαριστούμε πολύ, Μάκη. Καλημέρα. Μάκη. Καλημέρα. Να σε πω σε κάτι περίεργο που έγινε στη Λακωνία. Τι έγινε στη Λακωνία? Ένα καράβι κόντεψε να βγει στις αυλές των σπιτιών στον οικισμό Προφήτη Ηλίας του Δημοτικού Διαμερίσματος Αγίου Νικολάου Βιών Λακωνίας. Πώς το ακούς αυτό? Ναι, το είδα και τα σχετικά πλάνα. Λοιπόν, το Safety Bay Ro-Ro Cargo με σημαία Τουρκίας προσάρεξε λίγο πριν από τα μεσάνυχτα στη δυτική πλευρά του φυσικού λιμανιού του Προφήτη Ηλία, προκαλώντας εκοφαντικό θόρυβο, αφού στην πορεία του παρέσυρε βράχους και στο βυθό μετακινώντας στη στεριά. Οι λόγοι που το πλοίο ακολούθησε αυτή την τρελή πορεία παραμένουν άγνωστοι. Το πλοίο, που ήταν έμφορτο και εκτελούσε δρομολόγιο από την Τεργέστη της Ιταλίας προς το λιμένα Τσεσμέ της Τουρκίας, επέβαιναν 22 μέλη πληρώματος και 4 επιβάτες, όλοι αλλοδαποί. Στο σημείο έχουν σπεύσει από την πρώτη στιγμή λιμενικές αρχές της Νεάπολης Βιών, καθώς και κάτοικοι της περιοχής προς βοήθεια. Και έχουμε παρακάτω έναν χάρτη που μας δείχνει την πορεία του πλοίου. Τρομερό όμως, έτσι. Πραγματικά. Έχει ένα σπιτάκι και δεν ξέρεις μια φωτογραφία. Ναι. Αυτός ο άνθρωπος, αν ήταν μέσα, πραγματικά θα τα είδε όλα. Άκουσες τι είπε ο Μάκης για Αργολίδα, για βουλευτές κτλ. Ξεκινάνε από τώρα τα σενάρια. Αντιλαμβάνεσαι. Θα έχουμε πορεία. Βέβαια είναι νωρίς. Δεν ξέρουμε αν ο κύριος Καλιάνος όντως θα πάει στη Νέα Δημοκρατία. Δεν ξέρουμε αν η Νέα Δημοκρατία θα κατεβάσει τον κύριο Καλιάνο στην Αργολίδα. Δεν ξέρουμε πολλά. Δεν ξέρουμε αν οι εκλογές που θα γίνουν, όταν γίνουν. Διάβαζα κάπου ότι μέχρι και το Μάρτιο του 17, νομίζω, ότι είναι με λίστα. Κάπως έτσι. Δεν ξέρω ακριβώς τι θα γίνει. Έχουμε να δούμε πολλά, φαντάζομαι, και από εκεί. Είχαμε και δηλώσεις του Ιερώνυμου. Για ποιο πράγμα? Για στόχος όλων πρέπει να είναι η παιδεία. Ναι, δεν αμφιβάλλουμε σε αυτό. Ότι πρέπει να είναι η παιδεία, λοιπόν, παιδεία. Επισήμενε ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και πάσης Ηράδας Ιερώνυμος, ο οποίος έκανε επισήμως την έναρξη λειτουργίας του νέου Δημοτικού Σχολείου Νηπιαγωγείου και Κλειστού Γυμναστηρίου της Καλυθέας Πεντέλης, παρουσία του Υπουργού του Νίκου Φίλη. Χαρακτήρισε μάλιστα σταθμό για την παιδεία το συγκεκριμένο έργο, ενώ αναφέρθηκε και στον ενθουσιασμό των παιδιών, Βασίλη μου. Να σου βάλω ένα όμορφο τραγουδάκι. Βάλε μας ένα τραγουδάκι. Σας λέμε την καλημέρα μαζί για την ενημέρωση, μαζί για την επικαιρότητα, μαζί για την άποψη, μαζί. Ο Βασίλης Ζώης και η Αλεξία Δρίτσα σας λένε καλημέρα με το ραδιοφωνικό μαγκαζίνο Μαζί. Καθημερινά 9 με 11 στον DRI 92,2. Τα γεγονότα, τα πρόσωπα, οι εξελίξεις, τα σχόλια. Όλα στην εκπομπή Μαζί. Γιατί μαζί είναι καλύτερα. Έλα κι εσύ μαζί. Είμαστε εδώ μαζί, λοιπόν, 9 και 53 πρώτα λεπτά. Ήδη στο στούντιο βρίσκεται κοντά μας ο Αντώνης Ντέμος, πρόεδρος του Συλλόγου Εκπαιδευτικών Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Αργολίδας. Κύριε Ντέμο, καλή σας μέρα. Καλημέρα. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά σήμερα, έχουμε να ακούσουμε, είδαμε και τις δύο ανακοινώσεις. Μας στείλατε και μία πριν από λίγα λεπτά, πριν από 40 λεπτά περίπου. Ευχόμαστε προκαταβολικά καλή σχολική χρονιά σε όλα τα παιδιά, σε όλες τις οικογένειες. Είπαμε από την αρχή, δεν λέμε καλό φθινόπωρο ή καλό χειμώνα. Καλή σχολική χρονιά, νομίζω. Αλλά τα μπάνια συνεχίζουν. Έτσι, μπράβο, έτσι. Και συνεχίζονται και ξεκινάμε και με απεργίες, να πούμε, στην σχολική χρονιά. Θα τα πούμε αυτά αναλυτικά με τον κύριο Ντέμο. Έχουμε σειρά θεμάτων που αφορούν τον κλάδο
Ελλάδα των εκπαιδευτικών, των δασκάλων, αλλά και γενικότερα της εκπαίδευσης. Μας επιτρέπει και ο κύριος Ντέμος, μιας και ήμασταν στην επικαιρότητα, και λίγο πριν το διαφημιστικό μας διάλειμμα, θα τα πούμε αναλυτικά αυτά με τον κύριο Ντέμο, να σου πω, Αλεξία, θα μείνουμε λίγο τώρα στην επόμενη μέρα. Η επόμενη μέρα είναι η δημοτική παράταξη της πλειοψηφίας του Δήμου Ναυπλιών, όπου εκεί έχουμε διάφορα που γίνανε το τελευταίο διάστημα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από την διαγραφή. Διαβάζω απόσπασμα των ανακοινώσεων, γιατί έχουμε και ανακοινώσεις σήμερα από τον κύριο Τζαρίμα και από τον κύριο Δήμα. Σημερινές λοιπόν, ναι, έχουμε ανακοινώσεις όπως αναμένονταν άλλωστε. Στην ανακοίνωση της λοιπόν η Δημοτική Παράταξη επόμενη μέρα λέει πως με συλλογική απόφαση αποφάσισε τη διαγραφή από τους κόλπους της των συναδέλφων Δήμα Ανδριανού και Τζαρίμα Ιωάννη, αιτία η χωρίς λόγο υπονόμευση της παράταξης μέσω διασποράς φημών και διαρροών που προσπαθούσαν να πλήξουν τη συλλογική προσπάθεια και το κύρος του Δημάρχου. Θέματα που φυσικά ουδέποτε τέθηκαν σε συλλογικό επίπεδο, αφού άλλωστε ήταν ανύπαρκτα και δεν άντεχαν το φως της ημέρας. Παράλληλα, γινόμασταν καθημερινά μάρτυρες παραπώνων για στάσεις, συμπεριφορές και έργα των συναδέλφων που αμαύρωναν την εικόνα της παράταξης και προκαλούσαν τις λειτουργίες των Δήμων. Ως παράταξη, έχουμε πει από την πρώτη μέρα ύπαρξής μας ότι σε θέματα ηθικής τάξης και διασφάλισης των συμφερόντων του Δήμου δεν υπολογίζουμε τίποτα, ούτε πολιτικό κόστος, ούτε μικροπολιτικούς κινδύνους. Εκλεχθήκαμε από την πρώτο γύρο των εκλογών του 2014 με υπόσχεση να περάσει ο Δήμος την επόμενη μέρα και το υλοποιούμε. Είναι ανακοίνωση σε πρώτο χρόνο της παράταξης για την διαγραφή των κυρίων Τζαρίμα και Δήμα. Στη συνέχεια, ο Δήμαρχος Ναυπλιών, δεν ξέρω, φαντάζομαι θα μας ακούει, θα το μεταφέρουν και είναι και προσωπική μου αν θες άποψη. Έδωσε μια δήλωση, συνέντευξη τύπου, δεν ξέρω τι ήταν, όπως στην ουσία δεν απάντησε τίποτα. Δηλαδή, διάβασε την ανακοίνωση. Εκτιμώ. Συγγνώμη, επειδή δεν ήμουν και εκτός νομού. Είδα βίντεο, εν πάση περιπτώσει. Δεν είπε τίποτα ο κύριος Κωστούρος. Είπε ότι τους διαγράφει. Αυτό που λέει ανακοίνωση. Ερωτήσεις δεν του έγινε κάποιο? Όχι. Δεν ξέρω αν του έγιναν ερωτήσεις. Δεν ακούσαμε ούτε τις ερωτήσεις ούτε κάποια απάντηση. Λοιπόν, θα περίμενε κάποιος να είναι λίγο πιο αναλυτικά όλα αυτά. Δηλαδή, όταν λέει για παράδειγμα, διαβάζω τώρα εδώ, προφανώς κάτι υπόθηκε, λέει διασπορά φημών και διαρροών που προσπαθούσαν να πλήξουν τη συλλογική προσπάθεια και το κύρος του Δημάρχου. Να μας πει, φαντάζομαι, γιατί και στην ανακοίνωση του τώρα που θα διαβάσουμε ένα απόσπασμα, οι κύριοι Τζαρίμας και ο κύριος Δήμας, αυτό λένε ότι τον καλούμε να μας πει τι είναι αυτό που υπόθηκε. Φαντάζομαι ότι και επειδή είναι δημοτικοί σύμβουλοι χρόνια, αμφότεροι, με εκατοντάδες, με αρκετούς ας πούμε ψήφους. Οι κύριοι Δήμας και Τζαρίμας δεν γνωρίζουν τι είναι αυτό που τους κατηγορεί ο κύριος Κωστούρος? Δεν ξέρω αν το γνωρίζουν οι ίδιοι, το θέμα είναι να το μάθουν οι δημότες. Να πει λοιπόν ο κύριος Κωστούρος, αυτόν τον καλούν, να πει λοιπόν ο κύριος Κωστούρος συγκεκριμένα ποιες ήταν αυτές οι ψευδείς ειδήσεις, αν υπήρχαν, ξέρω εγώ κτλ. Φαντάζομαι ότι. Και εμένα το λέω εντελώς καλοπροαίρετα και ουδέτερα, Αλεξία, για να μην παρεξηγηθώ έτσι. Αλλά θα περίμενα και εγώ στην τοποθέτηση λοιπόν του Δημάρχου, από τη στιγμή που γίνεται αυτή η τοποθέτηση. Εγώ δεν έχω λόγο ούτε να μην πιστέψω τον Δήμαρχο, ούτε να τον πιστέψω. Αν δεν ακούσω συγκεκριμένα περί τίνος πρόκειται, ποιες είναι αυτές οι ψευδείς αναφορές και ειδήσεις. Προφανώς ο κύριος Δήμαρχος θέλει να το κλείσει το θέμα, να μην πάρει διάσταση, είναι φαντάζομαι προφανές. Απ' την άλλη όμως παίρνει διάσταση από μόνο του. Διότι και ο κύριος Δήμας και ο κύριος Τζαρίμας είναι, όπως είπαμε, για χρόνια δημοτική σύμβουλη με την εμπιστοσύνη της τοπικής κοινωνίας. Θα σου διαβάσω λοιπόν αποσπάσματα, θα σου διαβάσω τις ανακοινώσεις. Έχουμε τώρα ο κύριος Δήμας, για παράδειγμα, ο γνωστός μας Μπακέτος, έτσι, να λέμε τα ονόματα για τον κόσμο. Αναφέρει πως ποτέ δεν υπονόμευσα την υπόλοιψη κανενός. Και αυτό το γνωρίζουν οι χιλιάδες συνδημότες μας, με τους οποίους συνδιαλέγομαι καθημερινώς. Δυστυχώς δεν είμαι σε θέση να γνωρίζω αν τα κίνητρα του που όθησαν τον κύριο Κωστούρο σε αυτή την άδικη απόφαση οφείλονται σε πολιτικές σκοπιμότητες, κρυφές ατζέντες ή απλώς στην δυτή προσωπικότητα την οποία παρουσίασε την επόμενη μέρα της εκλογής του. Δεν μπορώ όμως να επιτρέψω στον κύριο Κωστούρο να βλάπτει την τιμή και την υπόλοιψή μου. Όταν λοιπόν ο κύριος Κωστούρος με κατηγορεί για διασπορά φημών και διαρροών, οι οποίοι στόχο έχουν να βλάψουν το κύρος του, οφείλει να είναι πιο αναλυτικός. Καλώ λοιπόν δημόσια τον Δήμαρχο να κατονομάσει τις φήμες και τις διαρροές που τάχα διέδιδα εγώ, να πει αναλυτικά τι συζητήθηκε μπροστά σε όλους τους δημοτικούς συμβούλους της παράταξης και να μην επεκφεύγει εκ του πονηρού, αφήνοντας ασάφειες να αιωρούνται. Ιδάλλως, αν δεν το πράξει ο κύριος Κωστούρος, είμαι αναγκασμένος να παρέμβω ξανά και να ενημερώσω εγώ ο ίδιος δημόσια τους συνδημότες μας τι ακριβώς υπόθηκε στην περιβόητη συνεδρίαση της Δημοτικής Παράταξης επόμενη μέρα. Επίσης, ο κύριος Τζαρίμας αναφέρει πως το τελευταίο κάστρο του απελπισμένου είναι λασπολογία. Ο κύριος Κωστούρος προτίμησε να ρίξει λάσπη εκ του ασφαλούς και να παίξει με την νοημοσύνη των συμπολιτών μας παρά να αντιμετωπίσει την αλήθεια κατάματα. Πράγμα το οποίο κάνουν οι δειλοί.
Και επειδή σε θέματα ηθικής δεν σηκώνω μίγα στο σπαθί μου, αν έχει θάρρος και θέλει διαφάνεια ο κύριος Κοστούρος να βγει ανοιχτά στον κόσμο και να αναφέρει ποιες είναι οι συκοφαντίες, οι φήμες και οι διαρροές που οδήγησαν στη διαγραφή μου. Ποια είναι τα θέματα που δεν τέθηκαν σε συλλογικό επίπεδο και δεν τα αντέχει το φως της ημέρας, αλλά τι περιμένει κανείς από άνθρωπο που ξεχνάει σε ποιους οφείλει τη θέση του, τη θέση που βρίσκεται σήμερα. Ουδής ασφαλέστερος εχθρός εκ του ευεργηθέντος, αχαρίστου. Ευτυχώς οι πολίτες του τόπου μας δεν ξεχνάνε, τους ευχαριστώ μέσα από την ψυχή μου που με εξέλεξαν δεύτερο δημοτικό σύμβολο στο Δήμο Ναυπλιαίων και ζητώ συγγνώμη από τους 1605 ψηφοφόρους μου για το τραγικό λάθος μου να εμπιστευτώ πολιτικά και ηθικά τον Δημήτρη Κοστούρο. Και επειδή ανέφερα ένα ρητό των αρχαίων ημών προγόνων, να θυμίσω στο ξεχασιάρη κύριο Κοστούρο και ένα πιο σύγχρονο ρητό, το οποίο λέει ο σοφός λαός μας. Ο ψεύτης και ο κλέφτης τον πρώτο χρόνο χαίρονται. Μάλιστα. Και επίσης λέει συγγνώμη, ζητάει και ο Μπακέντος, ο κύριος Δήμας, από τους 2.187 συνδημότες μας που με εξέλεξαν πρώτο δημοτικό σύμβουλο, πρώτος και δεύτερος λοιπόν. Έχει πορεία, θα έχει πορεία, Αλεξία μου. Το αναφέραμε τώρα από σπάσματο στην ουσία το σύνολο των ανακοινώσεων. Θα έχει πορεία από ό,τι φαίνεται αυτή η κόντρα του κυρίου Κοστούρου με το κόντρα. Περί αυτού πρόκειται πλέον. Καλό θα ήταν να επικοινωνήσουμε και με τον Δήμαρχο Ναυπλιαίων, έτσι, να μας πει τι ακριβώς συμβαίνει. Εμείς, Βασίλη μου, να πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και να επιστρέψουμε σε λίγα λεπτά εδώ μαζί με τον κύριο Ντέμο. Επιστρέφουμε λοιπόν σε λίγα λεπτά. Σας λέμε την καλημέρα μαζί για την ενημέρωση, μαζί για την επικαιρότητα, μαζί για την άποψη, μαζί. Ο Βασίλης Ζώης και η Αλεξία Δρίτσα σας λένε καλημέρα με το ραδιοφωνικό μαγκαζίνο Μαζί. Καθημερινά 9 με 11 στον DRI 92,2. Τα γεγονότα, τα πρόσωπα, οι εξελίξεις, τα σχόλια. Όλα στην εκπομπή Μαζί. Γιατί μαζί είναι καλύτερα. Έλα και εσύ μαζί. Είμαστε εδώ μαζί λοιπόν, 10 και 9 πρώτα λεπτά από τον DRI 92,2 στα FM. Μας βλέπετε ζωντανά από το www.drtv.gr και φυσικά μας ακούτε και από το Live24. Και έχουμε εδώ κοντά μας, Βασίλη μου, τον Αντώνη Ντέμο, πρόεδρο... Πες το. Του Συλλόγου Εκπαιδευτικών Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης. Πολύ ωραία, όλο αυτό το μακρόσυρτο. Έχω μπροστά μου εντωμεταξύ, έχω μπροστά μου τα δύο δελτία τύπου που μας έχει στείλει ο κύριος Ντέμος. Κύριε Ντέμο, να πούμε ότι ξεκινάει καλά η σχολική χρονιά. Κοιτάξτε, η σχολική χρονιά για να ξεκινούσε καλά θα έπρεπε να έχει η προετοιμασία. Η σχολική χρονιά για να ξεκινήσει χρειάζεται μια μεγάλη και πολύμηνη προετοιμασία, η οποία αρχίζει με το κλείσιμο των σχολείων στις 21 Ιουνίου που γίνεται κάθε χρόνο. Αυτή η προετοιμασία δεν έγινε όπως έπρεπε, όχι με ευθύνη της πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου Παιδείας, και δεν εννοώ το μοίρασμα των βιβλίων που έφτασαν εγκαίρως στα σχολεία, εννοώ με την διάταξη και την στελέχωση των σχολείων με προσωπικό, διότι έγινε μια καθαρή επιλογή εκ μέρους της πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου Παιδείας για μείωση του προσωπικού μέσα από τις αλλαγές που επέφεραν, όπως την κατάργηση των σχολείων των νέων προγραμμάτων, τη μείωση των ωρών, με αποτέλεσμα να μειωθούν και οι ανάγκες εκπαιδευτικούς, με την ουσιαστική υπονόμηση της λειτουργίας των ολοήμερων τμήματων και των ολοήμερων σχολείων. Όλα αυτά είχαν σαν στόχο βέβαια και σαν σχεδιασμό και σαν υλοποίηση. Ο απότερος στόχος όλων αυτών των ενεργειών ήταν να μειωθεί το προσωπικό στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση και να μην υπάρχουν αυτές οι ανάγκες ώστε να οδηγήσουν το Υπουργείο Παιδείας σε διορισμούς. Ο σκοπός ήταν περικοπή του προσωπικού στην Αργολίδα, για να είμαι συγκεκριμένοι, αν θέλετε, για να καταλάβει και ο κόσμος. Αυτά που λέτε λογικά ακούγονται και είναι. Δηλαδή στην Αργολίδα θα έχουμε λιγότερες θέσεις φέτος εκπαιδευτικών. Κοιτάξτε, οι λιγότερες θέσεις εκπαιδευτικών στην Αργολίδα σε κάθε σχολείο πέρυσι λειτουργούσε ένα ολοήμερο τμήμα το οποίο είχε ένα υπεύθυνο δάσκαλο. Αυτό το σχολείο υπεύθυνο δάσκαλο ολοήμερο δεν θα υπάρχει. Θα πηγαίνουν τώρα εκ περιτροπής. Κάθε δάσκαλος από το τωρινό τμήμα, μία ημέρα ο καθένας, και θα λειτουργεί εντός αγωγικών, θα λειτουργεί το ολοήμερο σχολείο. Αυτό στη φιλοσοφία, στη δομή και στη λειτουργία του ολοήμερου σχολείου δεν είναι σωστό. Και το ολοήμερο σχολείο είχε μια λογική που δημιουργήθηκε, είχε σκοπό και ένα στόχο να εξυπηρετήσει τα παιδιά και πολλούς στόχους. Πρώτος είναι ο μορφωτικός στόχος. Να βοηθήσει τα παιδιά για την επόμενη μέρα, να εξυπηρετήσει τις οικογένειες που έχουν εργαζόμενους γονείς κτλ., ώστε τα παιδιά να φεύγουν αργότερα από το σχολείο και να μπορούν και να προετοιμάζονται αλλά και να εξυπηρετούν τις οικογένειες. Όλες αυτές οι λογικές και όλες αυτές οι πρόνοιες και η φιλοσοφία που δημιουργείται το ολοήμερο σχολείο πάβουν να υπάρχουν, διότι λειτουργεί σαν δευτερεύον, φαίνεται σαν μια δευτερεύουσα διαδικασία η λειτουργία του ολοήμερου σχολείου.
μια δευτερεύουσα διαδικασία η οποία δεν έχει ούτε το σύνολο των ωρών, ούτε το σύνολο των ειδικοτήτων οι οποίες χρειάζεται για να το λειτουργήσουν και για να δώσουν αυτό το κάτι παραπάνω το οποίο χρειάζεται για να αντιμόρφωση των παιδιών του ελληνικού λαού. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο σας είπα ότι όλος ο σχεδιασμός. Μήπως τελικά δεν θέλουν να μορφώνονται τα. Κοιτάξτε, υπάρχει μια πρωτοφανής συνέπεια της κυβέρνησης στις αποφάσεις του μνημονίου. Αυτό θέλω να το τονίσω. Η συνέπεια και στην εφαρμογή των αποφάσεων του μνημονίου είναι μοναδική και πρωτόγνωρη. Ευαγγέλιο το μνημονίο. Είναι Ευαγγέλιο. Τηρείται κατά γράμμα. Πρέπει να υπάρξει περικοπή των εκπαιδευτικών. Βρίσκουμε διάφορους εύσχυμους τρόπους και ο εύσχυμος τρόπος είναι να αναβαθμίσουμε την εκπαίδευση. Εντάξει, αυτό είναι. Όσο και να σας κάνει εντύπωση, γιατί κουράστηκαν τα παιδιά, κουραζόντουσαν τα παιδιά που σχολάγανε στις 2, θα σχολάσουν 1 και 4 τώρα. Λοιπόν, και με αυτόν τον τρόπο, με χιλιάδες ώρες κτλ., με αυτόν τον τρόπο θέλουμε να περικόψουμε προσωπικό, γιατί δεν μπορούμε να πληρώσουμε εκπαιδευτικούς, δεν θέλουμε να. Πρέπει να κόψουμε και από την εκπαίδευση. Μένω λίγο σε αυτό που λέτε, για να είμαστε και δίκαιοι και σαφείς, αν θέλετε. Έτσι. Άρα λοιπόν, εσείς θεωρείτε ότι και στην Αργολίδα, μάλλον σε όλη την Ελλάδα, αλλά κατ' επέκταση και στην Αργολίδα, μέσω αυτής της πολιτικής που εφαρμόζει, σε εισαγωγικά όπως αναφέρετε, αναβάθμισης της εκπαίδευσης, θα προχωρήσουμε, θα δούμε λιγότερες προσλήψεις, έστω και αναπληρωτών, εν πάση περιπτώσει, εκπαιδευτικών. Προφανώς και στην Αργολίδα. Βεβαίως, και στην Ελλάδα και στην Αργολίδα. Πρώτον, διότι με τη μία ώρα μείωση του πρωινού ωραρίου, αυτό σημαίνει μερικές χιλιάδες λιγότερες θέσεις για εκπαιδευτικούς. Με την κατάργηση των εκπαιδευτικών, των δασκάλων που ήταν υπεύθυνοι για το ολοήμερο και αυτοί πάλι, για 1.200 ολοήμερα, πάλι και εκεί θα έχουμε μία μείωση. Και με διάφορα κόλπα που κάνουν που τρώνε μία ώρα από το ολοήμερο, πάλι θα έχουμε μείωση. Άρα με διάφορα εσωτερικές διαθετήσεις χρονικές. Άρα λοιπόν θα έχουμε σε πανελλαδικό επίπεδο μειωμένο αριθμό εκπαιδευτικών, αναπληρωτών. Αύριο, κατά την Τρίτη, θα γίνουν επίσημα από το Υπουργείο Παιδείας οι διορισμοί των αναπληρωτών. Δεν γνωρίζουμε. Δηλαδή δεν ξέρουμε ακόμα. Όχι. Στην Αργολίδα την άλλη εβδομάδα ανοίγουν τα σχολεία. Όχι, αύριο γίνονται σε πανελλαδικό επίπεδο. Θα ανακοινωθεί. Δεν ξέρουμε ούτε πόσους θα διορίσει. Το Υπουργείο Παιδείας δεν έχει ούτε πρόσωπο θα διορίσει, είτε σε ποιες ειδικότητες θα. Με ποιες ειδικότητες θα ξεκινήσει. Τότε όλες αυτές οι ανακοινώσεις που έλεγε το Υπουργείο ότι δεν θα υπάρχει καμία κενή θέση και όλα αυτά. Αυτό θα μπαίνει να φανεί αύριο που θα γίνει ο διορισμός των αναπληρωτών. Αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε κενά των αναπληρωτών οι οποίοι εστιάζουν τα κενά αυτά στην περιοχή της Ερμιονίδας. Και όχι για κανένα λόγο, επειδή από την Ερμιονίδα ο κόσμος δεν έχει ντόπιο κόμμα, φεύγουν με αποσπάσεις και μεταθέσεις σε άλλους νομούς, γιατί είναι από μέρη της υπόλοιπης Ελλάδας. Εκεί έχουμε αρκετά κενά αναπληρωτών που περιμένουμε να δούμε το Υπουργείο αν θα καλύψει αυτά τα κενά με διορισμούς αναπληρωτών και επίσης αν θα διορίσει και εκείνες τις ειδικότητες, όπως θεατρική αγωγή και άλλα, με τις οποίες δεν έχει κάνει ακόμα διορισμούς, για να μπορέσει να εμπλουτίσει το πρόγραμμα όλων των σχολείων όπως έχει πει. Αύριο λοιπόν περιμένουμε αυτά. Από τις μεθοδεύσεις, από τις κινήσεις, ότι θα υπάρξουν λιγότεροι διορισμοί, αυτό είναι βέβαιο. Σας λέμε την καλημέρα μαζί για την ενημέρωση, μαζί για την επικαιρότητα, μαζί για την άποψη, μαζί. Ο Βασίλης Ζώης και η Αλεξία Δρίτσα σας λένε καλημέρα με το ραδιοφωνικό μαγκαζίνο Μαζί. Καθημερινά 9 με 11 στον DRI 92,2. Τα γεγονότα, τα πρόσωπα, οι εξελίξεις, τα σχόλια. Όλα στην εκπομπή Μαζί. Γιατί μαζί είναι καλύτερα. Έλα και εσύ μαζί. 10 και 38 πρώτα λεπτά. Είμαστε εδώ μαζί από τον DRI 92,2 στο FM. Μας βλέπετε ζωντανά από το κανάλι μας στο YouTube, το DR TV HD. Γίνεται μια αναβάθμιση, ξέχασα να πω στους τηλεθεατές μας στο σερβερ. Μπορείτε λοιπόν μέσω του YouTube να πατάτε DR TV HD, βγαίνει αμέσως στον αέρα. Μας ακούτε και από το Live 24. Να ευχαριστήσουμε τον Negro Espresso Bar, το εστιατόριο Αραπάκος, το 360 Cafe Wine Bar, το Xenon Cafe και φυσικά το Blue Blanc στην Αρβανιτιά, στο Ναύπλιο, το εστιατόριο Θέρος που μας κράτησε όλο το καλοκαίρι και θα μας κρατήσει για όσο κρατάει ο καιρός ακόμα, υπέροχες βραδιές. Βασίλη μου, πάμε αμέσως στην τηλεφωνική μας γραμμή, όπου εκεί βρίσκεται ο καλός συνάδελφος και πολύ καλός φίλος από την Κόρινθο, ο Νίκος Νικολόπουλος, ο οποίος μας είπε ότι όλο το καλοκαίρι δεν έκατσε ούτε ένα δευτερόλεπτο. Και ποιος έκατσε, Νίκο μου? Καλή σου μέρα. Καλημέρα στο αγαπημένο δίδυμο της Αργολίδας. Καλημέρα, Νίκο. Καλημέρα, Νίκο, στην Κορινθία, η οποία Κορινθία να πούμε ότι είχε τη χαρά και την τύχη. Και ποιος τη χάρη σας να έχετε και τον Πρωθυπουργό εκεί, να εγκαινιάζει έργα. Εμείς τίποτα, ούτε Πρωθυπουργό,
Λοιπόν, εγκαινίασε έργα μεγάλα εκεί από ό,τι είδαμε, όλα πάνε καλά. Έκανε και τις επικοινωνιακές του εκεί. Πώς είπε, θα δώσω τα λεφτά από τις άδειες στον κόσμο που πεινάει κτλ. Που είπαν τελικά ότι δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Καλά, θα μας τα πει τώρα, έχει παρασκήνιο, θα μας το πει ο Νίκος. Τι έχουμε, Νίκο? Πρώτα απ' όλα, κορυφαία θα είχαμε ώρες ολόκληρες να πούμε. Μέσα στον Αύγουστο ήταν ίσως ο πιο ωραίος Αύγουστος δημοσιογραφικά που ήταν τα τελευταία χρόνια. Ναι. Ούτε τον Ανδρέα τον Παπαντρέου δεν σεβαστήκαν, που λέγε σεβαστήκαν τα μπάνια του λαού. Αυτοί σεβαστήκαν, όχι τα μπάνια. Τίποτα δεν σέβονται και δεν σεβαστήκανε. Ναι, πραγματικά αν αφήσουμε τα τοπικά που θα τα πούμε στην πορεία, γιατί έχουμε μέλλον με τα σκουπίδια. Ναι. Έχουμε πολλά, έχουν γίνει πάρα πολλά στην Κορινθία, πόλεμος και ολεκτικά, αληθινός πόλεμος στα σκουπίδια. Αλλά παρόλα αυτά θα προχωρήσουμε λίγο παρακάτω για να μιλήσουμε για τις σχέσεις. Πρώτα τη δουλειά του Πετάκη Μεμέα, η οποία ήταν πολύ καθόρυβη, υποσχέθηκε πόσο. Λίγο πιο δυνατά, αν θες, τη συσκευή σου, Νίκο. Μίλα λίγο πιο δυνατά στο μικρόφωνο τη συσκευή σου. Στους επιχειρηματίες εινοποιούς ότι θα τους αφαιρέσει το φόρο που επευλήθη, ναι. Αλλά ήταν τελείως χαλαρή η επίσκεψή του. Δεν ξέρω αν ήταν λίγο πολύ και αυτή προεκλογική, αλλά εντάξει, ήταν μια επίσκεψη χαλαρή. Προχθές λοιπόν δεχτήκαμε την επίσκεψη του Πρωθυπουργού της χώρας, ο οποίος με ρωμαϊκή φιέστα ήρθε να εγκαινιάσει έναν δρόμο που είχε εγκαινιαστεί καμιά 40 φορές, 20 χιλιόμετρα. Μιλάμε για έτεροι, μιλάμε για τρεχάμενους Πασόκ, οι οποίοι ανακαλύψαν ένα πρωινό ότι γίνανε Σιριζέοι όλοι, γιατί άρα 250, αν ήταν δεν ξέρω εγώ περίπου, μια 200 ήταν Πασόκοι, ήταν και 50 Σιριζέοι. Λοιπόν, ακούσαμε με μεγάλη έκπληξη τον Πρωθυπουργό, ο οποίος το ίδιο πρωινό της Παρασκευής είχε αφαιρέσει άλλο ένα 10-20-30% από τις υπουργικές συντάξεις των πλουσίων Ελλήνων και τις έδινε και τα ταμεία, τα γερμανικά ταμεία. Και είπε λοιπόν ότι 240 εκατομμύρια πήραμε από τις άδειες, θα τα δώσουμε σε ευπαθείς ομάδες για να πάρουν την κάρα. Δεν τα πήραμε από τις άδειες, θα τα πάρουμε από τις άδειες. Μέσα σε 2 χρόνια, σε διάστημα 2 χρόνων. Pero είπε και ένα ψέμα ότι θα τα δώσει μέχρι τέλος του χρόνου, ενώ τα χρήματα είναι να πάρθουν σε 4-5 δόσεις, αν πάρθουν και όποτε πάρθουν. Μέσα σε 2 χρόνια, Νίκο μου. Έτσι ακριβώς. Πόσοι πληρώσουν, πόσα θα πληρώσουν δηλαδή. κτλ. Ξέρεις καλύτερα. Το θέμα είναι άλλο. Δώσανε άδειες με πλήρη διαφάνεια στις υπόδειξες. Ναι. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τι διαφάνεια μπορεί όταν υπάρχουν 3 υπόδικοι, ο ένας για εγκληματική οργάνωση, ο άλλος για παράβαση καυσίμων, λαθρέων καυσίμων, ο τρίτος για άδειες με τον Τζοχατζόπουλο, ο τέταρτος έχει καταδικαστεί στο παρελθόν. Για μένα δεν θα έπρεπε πρώτα να δικαστούν και να αυτοδούν, να τους δώσουν όχι άδειες, να τους δώσουν και την πρωθυπουργία της χώρας. Έτσι αλλιώς πρωθυπουργό για βόλτες έχουμε. Έχουμε για κάτι παραπάνω. Εκείνο που θέλω να σου πω είναι το εξής, ότι προειδεύουν τον κόσμο, θα μου επιτραπεί μια λέξη, εσχρά, προς την ντροπή να βγει ένας πρωθυπουργός και να λέει ότι με τα 240 εκατομμύρια και τις ομάδες θα έρθουν με το να τους δώσει από ένα 200 στον καθέναν και ξαφνικά θα πλουτίσουν. Όταν ο έμφυα τρέχει, όταν έρχονται ασταμάτητοι πόροι που κανείς δεν ξέρει πώς, πού και με ποιον θα τα πάρουν, όταν έρχονται η ΔΕΗ, αλλά κάνει η ιδιωτική εταιρεία, είναι γερμανική. Όχι, ο ΟΤΕ είναι γερμανικός, ξέχασα. Η ιδιωτική εταιρεία είναι και κάνει τη δουλειά της και καλά τη κάνει. Όταν αυτά όλα είναι αστιότητες, προειδεύουν τον ελληνικό λαό, ένας λαός ο οποίος έχουν δώσει πραγματικά. Έχουμε κάποιες στιγμές να πιστέψω ότι ο Καμένος λέει αλήθεια ότι μας πεκάζουν και είμαστε σαυλαμένοι όλοι, καθόμαστε στη ίδια μας και δεν κουνιέται και κλαίμε την πύρα μας. Και όλα αυτά για να εγκαινιάσουμε 20 δρόμου. Τα πράγματα που δεν συμβαίνουν σε καμία χώρα της. Δηλαδή, ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, από την άλλη, Αλεξία και Βασίλη, ακούμε ότι θα καταργήσουν σε ένα λαό ο οποίος είναι θρησκευόμενος. Έτσι του αρέσει, καλά κάνει, η τελευταία του ελπίδα, ίσως είναι ο Θεός. Λάθος, σωστό, αυτό θα το δείξει η ζωή, το μέλλον. Αν και με τον Θεό δεν μπορεί να δείξει τίποτα, γιατί ο Θεός αυτός είναι, δεν αλλάζει. Και μας καταργούν, λέει, και την προσευχή. Δηλαδή οι άνθρωποι δεν έχουν με τι ασχοληθούν και ασχολούνται με καραγκιοζηλίκια. Ο λαός κουράστηκε. Δυστυχώς δεν είμαστε Βενεζουέλα να βγούμε στους δρόμους, να κάνουμε κι εμείς ενός εκατομμύριο ανθρώπων και να φωνάζουμε, γιατί ακόμα είμαστε κομματοποιημένοι. Ακόμα πιστεύουμε στο Πασόκ. Δυστυχώς το Πασόκ δεν χάνει ποτέ. Τη Νέα Δημοκρατία. Οτιδήποτε θέλει να κυβερνήσει αυτόν τον τόπο. Επιτέλους θα πρέπει να καταλάβει αυτός τώρα να χτυπήσει
του παίρνουν τα πάντα. Μόνο τα παιδιά του έχουν απομείνει και αυτά πήγαν στο εξωτερικό. Απλά τα βλέπουν με γράμματα ή διαμέσου τωράτσεως ή διαμέσου Skype, πώς τα λένε αυτά τα μοντέρνα του Νίκο, εκεί στην παρουσίαση του Πρωθυπουργού είχαμε καθόλου διαμαρτυρίες, έστω περιορισμένες και μη εκτεταμένες? Και μια αντίδραση με φασίζουσα, Βασίλη και Αλεξία. Επανέλαβε λίγο, δεν σε ακούσαμε. Μίλα λίγο πιο δυνατά, Νίκο. Μια αντίληψη φασίζουσα από συγκεκριμένο βουλευτή της Κορινθίας. Δηλαδή, ενώ ο Πρωθυπουργός έβγαλε ένα λόγο, καλό ή κακό, χειροκρότησε ο κόσμος, δεν είχε κανένα επεισόδιο. Ένας ανθρωπάκος αποφάσισε όταν τελείωσε ο Πρωθυπουργός του Μιλία να τον ρωτήσει. Δεν μας είπατε τίποτα για τον Ασοπό. Ο Ασοπός φέτος στην Κορινθία είναι το μεγάλο όνειρο, διότι νερό δεν είναι. Έχουμε μεγάλα προβλήματα με την ίδρυυση, διότι στην Φαλία δεν χιόνισε, δεν έβρεξε, έχουν ξεραθεί οι πηγές και ο Ασοπός τρέχει το νερό του και χύνεται στη θάλασσα. Είναι ένα έργο που το ξεκίνησε ο Ταγαράς, το συνέχισε ο Μπελίδης, το πήρε ο Τακούλης, το συνεχίζει η κυβέρνηση αυτή, δεν ξέρω η επόμενη. Και η κυρία Θελερίτη, όταν διαμαρτυρήθηκε ο άνθρωπος, το επετέθηκε και του είπε αυτές τις ερωτήσεις έκανε στους προηγούμενους. Δηλαδή έχουμε μείνει στους προηγούμενους, χαμένη γη, αριστερά δεν υπάρχει. Ο κόσμος ψήφισε αριστερά. Καλά, έχει πει και χειρότερα, κυρία Θελερίτη, οπότε δικαιολογείται. Έβανε ότι η αριστερά θα αλλάξει τον τόπο. Όχι μόνο δεν τον άλλαξε, αλλά μας μιλάνε για καμένη γη που παραδώσαν οι προηγούμενοι. Το ξέραμε, γι' αυτό και τους φέραμε για να φυτεύουν που. Αλλά δυστυχώς έχουν μια αντίληψη παλαιοκομματική, είναι και αυτοί οι ίδιοι με τους προηγούμενους, για να μην πω χειρότεροι, γιατί χειρότεροι από τους προηγούμενους δεν μπορεί να είναι, πως οι ίδιοι είναι, κάνουν τα ίδια πράγματα, πολλές φορές κάνουν και χειρότερα πράγματα. Που τον καταργήσανε, τον στείλανε με παραπάνω και σε παραπάνω ανθρώπους, με τραγικά λάθη που πρέπει αγράμματοι άνθρωποι που έχει και μεγάλη για να πάνε στην εφορία να δουν αν διορθώνονται τα λάθη και πάει λέγοντας. Όλα αυτά δεν ξέρω πώς μπορεί να βγει αυτό μόνας. Διότι το λίπος, Βασίλη, τελείωσε. Όλοι μέσα στο καλοκαίρι ψάξαμε να βρούμε δουλειές, ποδαριού, να βγάλουμε 500.000 ευρώ για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε στο χειμώνα. Δεν υπάρχει πιθανότητα να βγουν όλα αυτά που συζητάμε. Μάλιστα. Γιατί γίνονται κατασχέσεις σπιτιών, των σπιτιών, όλοι παρακαλάνε να τα πάρουν τα σπίτια τους, να ησυχάσουν. Θα πάρει το κράτος τα σπίτια, να δούμε τι θα κάνει. Ας τα γεμίσει με πρόσφυγες, ας τα γεμίσει με μετανάστες, ας τα γεμίσει με τουρίστες, ας τα κάνει ό,τι θέλει. Το θέμα είναι ότι ο χειμώνας, για μένα προσωπικά, δεν μπορεί να βγει. Είναι αδύνατο να βγει ο χειμώνας στα λεπτά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νίκο. Σε ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πούμε αύριο. Να είστε καλά. Καλημέρα. Σας λέμε την καλημέρα μαζί. Για την ενημέρωση μαζί. Για την επικαιρότητα μαζί. Για την άποψη μαζί. Ο Βασίλης Ζώης και η Αλεξία Δρίτσα σας λένε καλημέρα με το ραδιοφωνικό μαγκαζίνο μαζί. Καθημερινά 9 με 11 στον DRI 92,2. Τα γεγονότα, τα πρόσωπα, οι εξελίξεις, τα σχόλια. Όλα στην εκπομπή μαζί. Γιατί μαζί είναι καλύτερα. Έλα και εσύ μαζί. Είμαστε εδώ λοιπόν μαζί στον αέρα του DRI. Μια δύσκολη περίπτωση, μια δύσκολη κατάσταση βιώνει μια οικογένεια από την Αργολίδα και ταυτόχρονα όλοι εμείς που είμαστε γύρω σε αυτό και μπορούμε με όποιο τρόπο προσπαθούμε να βοηθήσουμε. Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον Νίκο Γκαβούνο, τον πρόεδρο της ΚΕΔΑΜ, του Δήμου Άργους Μυκηνών. Και έχουμε τον Νίκο Γκαβούνο όχι για να διαφημίσουμε τον ίδιο ή την ΚΕΔΑΜ, αλλά για να μιλήσουμε περισσότερο για όλο αυτό που γίνεται και τη συνδρομή του Δήμου Άργους Μυκηνών σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση του μικρού Κωνσταντίνου που έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις, έχει ξεπεράσει την Ελλάδα, έχει πάει πιο πέρα. Κύριε Γκαβούνο, καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, καλή εβδομάδα. Με αισιοδοξία, σιγουριά και όπως θα επιτευχθεί. Να πούμε πως ο Κωνσταντίνος δίνει τη μάχη του, είναι μαγκάκι, πάσχει από λεμφοβλαστική λευκαιμία, δίνει τη μάχη εδώ και 2,5 χρόνια, είναι όμως δυνατός, χρειάζεται όμως τη βοήθεια όλων μας, έτσι, γιατί πρόκειται για μια μάχη που δίνεται σε κλινική των Ηνωμένων Πολιτειών, στο Σιάτλ, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Γκαβούνο. Είδαμε ότι υπήρξε ευαισθητοποίηση της τοπικής κοινωνίας, συγκινητική ευαισθητοποίηση και υπάρχει
Γιατί θα τραβήξει αυτό από ό,τι φαίνεται αυτή η μάχη του Κωνσταντίνου. Πείτε μας λίγο έτσι 2 λόγια για στο βαθμό που μπόρεσε και όσο μπόρεσε τέλος πάντων και η κοινοφελής επιχείρηση του Δήμου να βοηθήσει. Να τα βάλω τα πράγματα σε μια τάξη όσον αφορά την ενέργεια, την προχθεσινή, τη δράση της ΚΕΔΑΜ. Έτσι. Η δράση της ΚΕΔΑΜ είναι στο πλαίσιο της στήριξης και της προώθησης του τραπεζικού λογαριασμού του μικρού Κωνσταντίνου για να μαζευτεί το ποσό των 300.000. Να συμβάλλουν όλοι, ναι, όσο μπορούν. Είναι 15, εδώ σας έχω και την παράνοια κιόλας σήμερα. Ναι. Είναι 15% την προμήθεια της τράπεζας για να πάει επάνω. Δεν είναι 400.000, είναι 400.000. Είναι μάλλον 3% να μην λέω και εγώ ανακρίβεια. Είναι 3% την προμήθεια. Μάλιστα. Λοιπόν, ήδη έχει συσταθεί μια επιτροπή από τον Μάρκο Δημήτρη Καμπόσο, ναι, η οποία έχει σκοπό την προώθηση αυτής της έκκλησης της οικογένειας για να μπορέσει να πάει η πληροφορία όσο πιο γίνεται μακριά, όσο πιο γρήγορα γίνεται, να συντονιστούν όλοι αυτοί και να μπορέσουμε λοιπόν να μαζευτεί το ποσό στην τράπεζα. Εδώ πρέπει να πω ότι ο Δήμαρχος, ο Δημήτρης ο Καμπόσος, έχει κάνει από εκείνη εδώ και μια εβδομάδα τις επαφές και με τον Καναδά, με την οικογένεια. Δηλαδή πιστεύω ότι αυτές οι κινήσεις θα είναι κινήσεις οι οποίες θα δώσουν το οριστικό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Και με την ομογένεια της Αμερικής. Έτσι λοιπόν, θεωρώντας και πιστεύοντας ότι θα υπάρχει ανταπόκριση και από τον ασφαλιστικό φορέα και από άλλα μεγάλα ψάρια που θα μπορέσουν να βοηθήσουν, πιστεύω ότι χωρίς να κάνω τον εκπρόσωπο κανενός. Όχι, εντάξει, εκτίμηση κάνετε, εκτίμηση. Η προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι με το ρυθμό που πάει σίγουρα θα έχουμε αποτέλεσμα και μακάρι να μεταφερθεί γρήγορα το παιδί για να μπορέσει να μπει στην αγωγή η οποία προτείνουν οι ξένοι. Κύριε Γκαβούνου, υπάρχει καταληκτική ημερομηνία, πρέπει το παιδί να μπει μέσα σε πολύ συγκεκριμένο χρόνο? Από όσο γνωρίζω δεν υπάρχει. Όσο το συντομότερο σε αυτές τις περιπτώσεις η λογική λέει, όσο το συντομότερο μεταφερθεί, τόσο καλύτερα. Για να πάει σε κλινική. Γιατί σας λέω ότι υπάρχουν και οι τυπικές και γραφειοκρατικές διαδικασίες, έτσι. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα βέβαια περισσότερες πληροφορίες, αν θα θέλει, θα μπορεί να δώσει ο ίδιος ο πατέρας, η ίδια η οικογένεια. Ναι, σωστά, έχετε δίκιο. Θα έχουμε επικοινωνία. Εμείς λέμε αυτό που υπαγορεύει η λογική. Ότι όσο πιο γρήγορα τόσο καλύτερα. Σωστά, έχετε δίκιο. Να μην κλείσουμε, κύριε Γκαβούνο, μείνετε στη γραμμή μας, θα μιλήσουμε και εκτός αέρα. Εμείς, κυρίες και κύριοι, πάμε σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, συνεχίστε έτσι. Συνεχίζουμε και εμείς από εδώ να το λέμε συνεχώς και να κοινοποιούμε τον αριθμό λογαριασμού του πατέρα του μικρού Κωνσταντίνου. Μείνετε στη γραμμή, κύριε Γκαβούνο. Εμείς, κυρίες και κύριοι, πάμε σε ένα πάρα πολύ μικρό μουσικό διάλειμμα, έτσι ώστε να πούμε περισσότερα πράγματα με τον κύριο Γκαβούνο και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά και πάλι εδώ μαζί. Σας λέμε την καλημέρα μαζί για την ενημέρωση, μαζί για την επικαιρότητα, μαζί για την άποψη, μαζί. Ο Βασίλης Ζώης και η Αλεξία Δρίτσα σας λένε καλημέρα με το ραδιοφωνικό μαγκαζίνο Μαζί. Καθημερινά 9 με 11 στον DRI 92,2. Τα γεγονότα, τα πρόσωπα, οι εξελίξεις, τα σχόλια. Όλα στην εκπομπή Μαζί. Γιατί μαζί είναι καλύτερα. Έλα και εσύ μαζί. Ο λόγος που που κλείσαμε την τηλεφωνική μας επικοινωνία και βάλαμε ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και 2 διαφημίσεις ήταν για να προλάβουμε να επικοινωνήσουμε με τον Νίκο Τσίμπο, τον μπαμπά του μικρού Κωνσταντίνου, του 6χρονου Κωνσταντίνου. Δεν ήταν εφικτή η επικοινωνία μας. Δεν ξέρουμε καν αν βρίσκεται στην Ελλάδα, αν είναι στο εξωτερικό σε αναμονή. Θα επιδιώξουμε όμως αύριο, να είστε σίγουροι, και νομίζω ότι έφτασε η ώρα να κάνουμε την αποφώνησή μας, Βασίλη μου. Ναι. Να πούμε καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Καλό υπόλοιπο, όπως είπαμε, καλοκαιριού. Θα παρακολουθήσουμε φυσικά την υπόθεση του μικρού Κωνσταντίνου, ο οποίος, όπως είπαμε, είναι μαγκάκι, δίνει τη μάχη του, δεν το βάζει κάτω. Με τη βοήθεια και τη συμπαράσταση φυσικά της οικογένειάς του, που και αυτοί οι άνθρωποι σηκώνουν
το δικό τους σταυρό. Είναι όμως μάγκας ο Κωνσταντίνος και τις επόμενες μέρες θα επιδιώξουμε να έχουμε περισσότερα και στο βαθμό που μπορούμε και εμείς ως μέσο να βοηθήσουμε σε αυτή την περιπέτεια. Και όσο μας επιτρέπεται και όσο και για λόγους φυσικά γονείς... ακριβώς ευαισθησίας και δεοντολογίας, έτσι προφανώς. Να πούμε ότι η ΕΔΙΑΡΑ είναι μαζί με την ΚΕΔΑΜ σε αυτή την προσπάθεια, γι' αυτό και κοινοποιούμε συνεχώς και τον αριθμό λογαριασμού. Και σύλλογοι του Άργους, να πούμε, να μην αδικήσουμε κάποιον. Και σύλλογοι και έχουν κινητοποιηθεί. Προσωπικές προσπάθειες, ιδιωτικές πρωτοβουλίες. Έτσι, μπράβο. Να ευχαριστήσουμε το 360 Cafe Wine Bar, το Ξένον Καφέ, το εστιατόριο Αραπάκος, τον Negro Espresso Bar και φυσικά το Blue Blanc στην Αρβανιτιά, στο Ναύπλο, το εστιατόριο Θέρος, που μας κρατάνε υπέροχη μουσική συντροφιά, υπέροχες γεύσεις, τρομερά φαγητά, μοναδική θάλασσα. Είμαστε στο καλύτερο σημείο, θεωρώ, της Πελοποννήσου, αν όχι της χώρας. Ότι είμαστε. Να επενέψουμε και λίγο το λοιπόν, εμείς θα είμαστε και πάλι εδώ αύριο εκεί κοντά στις 9. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Καλό υπόλοιπο της ημέρας. Καλημέρα. Σας λέμε την καλημέρα μαζί για την ενημέρωση, μαζί για την επικαιρότητα, μαζί για την άποψη, μαζί. Ο Βασίλης Ζώης και η Αλεξία Δρίτσα σας λένε καλημέρα με το ραδιοφωνικό μαγκαζίνο Μαζί. Καθημερινά 9 με 11 στον DRI 92,2. Τα γεγονότα, τα πρόσωπα, οι εξελίξεις, τα σχόλια. Όλα στην εκπομπή Μαζί. Γιατί μαζί είναι καλύτερα. Έλα και εσύ μαζί.